Φίλοι μου, καλησπέρα. Απόψε το θέμα μας είναι Θανάσης Κουρτέσης. Είναι ένα έργο που οι παλιοί το έχετε ξαναδεί. Ένα έργο το οποίο κράτησε από το 1986 μέχρι το 1988 και που τώρα στα μέσα του 2001 ξαναεπαναλαμβάνεται. Ακριβώς το ίδιο. Ο λόγος που κάνω αυτή την εκπομπή είναι για να δουν αυτό το έργο και οι νεότεροι που δεν βρισκόντουσαν τότε εδώ στη Νέα Υόρκη όταν συνέβησαν τέρατα και σημεία. Όταν συνέβησαν πράγματα τα οποία ειλικρινά μας λυπούν σαν ομογένεια, μας υποβαθμίζουν σαν ομογένεια. Όταν ο πρωταγωνιστής του έργου και σεναριογράφος, Θανάσης Κουρτέσης, πήρε και έγραψε το πιο άσχημο σενάριο για την ομογένεια, διότι όλα αυτά έχουν αντίκτυπο σε εμάς. Θα ήθελα με δύο λόγια αυτή τη στιγμή ούτε απολογούμε ούτε αμήνομαι, απλώς και μόνο μετά από 26 χρόνια τηλεοπτικής παρουσίας μου στην ομογένεια της Νέας Υόρκης, αυτό και μόνο μαρτυρά ποιος είναι ο Δημήτρης Καστανάς και ποιος είναι ο Θανάσης Κουρτέσης. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε την οποιαδήποτε σύγκριση. Ένας Κουρτέσης ο οποίος κυνηγημένος από τον Καναδά, από την ομογένεια του Καναδά, έφυγε νύχτα και ήρθε εδώ το 1986 με σκοπό να εκβιάσει και να ταλαιπωρήσει την ομογένεια, διότι αυτός είναι ο τρόπος που ζει αυτός ο άνθρωπος. Είχε έρθει εδώ και προσπάθησε στην αρχή, και θα το δείτε σε κάποιο βίντεο που έχω, προσπάθησε με κάθε τρόπο να συμπεριληφθεί στην ομάδα των συνεργατών μου στην τηλεόραση. Βέβαια, έχει το ελάττωμα, ή μάλλον το προτέρημα να ανοίγει πόρτες, αλλά το ελάττωμα να τις κλείνει αμέσως, διότι βιάζεται και έτσι τον παίρνουν χαμπάρι και οι πιο ηλίθιοι άνθρωποι καταλαβαίνουν τι κουμάσι είναι αυτός ο άνθρωπος που λέγεται Κουρτέσης. Εφόσον λοιπόν δεν μπόρεσε να συνεργαστεί μαζί μου, έβγαλε μία εφημερίδα την οποία ονόμαζε Ομογενειακό Ποντίκι, θα τη θυμάστε οι πάλι, και που σε κάθε έκδοση εφημερίδας ήταν εβδομαδία, κάτι παρόμοιο που κάνει και σήμερα με το Βήμα, μια άλλη εφημερίδα την οποία έχει. Σε κάθε τεύχος λοιπόν ήμουνα ο πρωταγωνιστής. Ασχολείται μαζί μου με 1002 ψευτιές, 1002 συκοφαντίες και ό,τι άλλο ύβρις, κάτι παρόμοιο που κάνει και τώρα. Γι' αυτό σας λέω το έργο επαναλαμβάνεται. Λοιπόν, κάποια στιγμή μπλέχτηκε με τα festivals, έφαγε λεφτά από κόσμο, τα οποία όλα αυτά που σας λέω τώρα θα τα δείτε σε λίγο σε βίντεο εκείνης της εποχής. Τι έλεγε ο κόσμος που πέσαν θύματα του Κουρτέση. Κάποια στιγμή λοιπόν το 1988 έφυγε και από εδώ νύχτα κακήν κακός. Πήγε στη Φλόριδα. Στη Φλόριδα διέπραξε μία σειρά από απάτες. Υπάρχουν στα χέρια μου πάρα πολλές μαρτυρίες από δικαστήρια και τις απάτες τις οποίες έκανε με επιταγές οι οποίες δεν είχαν αντίκρισμα, με 1002 corporations τα οποία ανοίγει και κλείνει. Το αν είναι παράνομος εδώ στην Αμερική, αυτό είναι το τελευταίο που με ενδιαφέρει και που με ενδιαφέρει, αλλά εκείνο το οποίο με ενδιαφέρει είναι ότι κάνει τεράστιο κακό στην ομογένεια. Και όταν λέμε ομογένεια και στον κόσμο, στους επιχειρηματίες, στον απλό Έλληνα ομογενή και στα μαζικά μέσα επικοινωνίας. Ειλικρινά ξαναεπαναλαμβάνω ότι λυπάμαι που αυτή την ώρα θα μπορούσαμε κάλλιστα να τη χρησιμοποιήσουμε στην τηλεόραση για ψυχαγωγία ή για ενημέρωση ή για κάποια θέματα ενδιαφέροντα τα οποία μας αναβαθμίζουν και που είμαι υποχρεωμένος να ασχοληθώ με αυτόν τον κύριο. Ως γνωστόν, αυτός ο κύριος έφτασε στο απόγειο της θρασίτητος επειδή ξανά ήρθε πάλι στη Νέα Υόρκη τον περασμένο Σεπτέμβρη μήνα, κατάφερε με διάφορα ύπουλα μέσα, με μηχανογραφίες κλπ. Κατάφερε να κερδίσει την εμπιστοσύνη μου, μολονότι μ' είχε καταβρίσει
από ό,τι θυμάστε στο παρελθόν. Μου είχε φερθεί πάρα πολύ άσχημα. Τον είχα βοηθήσει όταν είχε έρθει από τον Καναδά. Ναι, δεν τον προσέλαβα στη δύναμη του σταθμού, γιατί ο σταθμός, από ό,τι θυμάστε, ξεκίνησε το 1987, αλλά στο πρόγραμμα εκείνο το οποίο είχα στο κανάλι 47, αλλά ωστόσο είχε καταφέρει, διότι έχει ένα δικό του ιδιόρυθμο τρόπο να μπορεί να σου αποσπά χρήματα και τον είχα βοηθήσει και τότε οικονομικά, όπως και τώρα που ξανάρθε. Κατάφερε λοιπόν τον Αύγουστο του 2000, πέρσι, κερδίζοντας την εμπιστοσύνη μου. Και πώς την κέρδισε? Με το να μου έχει στείλει το 1991 μια βίντεο κασέτα στην οποία μου ζητούσε συγγνώμη για ό,τι είχε κάνει στο παρελθόν για μένα. Είδα να έχει άσπρα μαλλιά πλέον και λέω, ο άνθρωπος καμιά φορά αλλάζει, ας του δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Μάλιστα κατέβηκα τον περασμένο Αύγουστο μήνα στη Φλόριδα να τον αραβωνιάσω, να του αλλάξω και βέρες. Και κάποια στιγμή μου λέει, Δημήτρη, θα θέλω να έρθω στη Νέα Υόρκη, η Φλόριδα δεν είναι για μένα, σε παρακαλώ, θέλω να γίνουμε συνεταίροι, να ανοίξουμε μια εφημερίδα μαζί ή να δουλέψω στην τηλεόραση για σένα. Λοιπόν, του λέω, Θανάση, αν θέλω να ανοίξω εφημερίδα, την ανοίγω μόνος μου. Στην τηλεόραση δεν μπορώ να σε πάρω, αλλά δεν σου συνιστώ να έρθεις στη Νέα Υόρκη, διότι υπάρχει ένας άσχημος απόϊχος από το παρελθόν. Γυρίζει και μου λέει, δεν είμαστε καλά, δική σου είναι η Νέα Υόρκη. Του λέω, Θανάση, με τα χαράς, δεν είναι δική μου η Νέα Υόρκη. Με ρώτησες και σου λέω ποια είναι η γνώμη μου, ποια είναι η άποψή μου. Αν θέλεις να έρθεις, έλα, ασφαλώς δεν είναι δική μου η Νέα Υόρκη. Τελικά έρχεται το Σεπτέμβρη μήνα, μετακομίσει στη Νέα Υόρκη. Έρχεται, μου λέει, κουμπαράκι, σε παρακαλώ, δεν έχω χρήματα, δεν έχω να πληρώσω το νίκη. Πάρε, Θανάση, $1,000. Την άλλη εβδομάδα, σε παρακαλώ, έχω πολύ μεγάλη ανάγκη. Ξαναπάρε, Θανάση, $1,000. Αυτά τα οποία σας λέω, άλλα μεν ήταν σε μετρητά, αλλά ήταν σε checks. Έχω και τα checks. Οποιοςδήποτε θέλει να του στείλω και φωτοτυπία, πολύ ευχαρίστως το κάνω. Λοιπόν, να μην σας πολυλογώ, τον βοήθησα με αρκετά χρήματα στην αρχή και ξαφνικά εστράφει εναντίον μου. Και εστράφει εναντίον μου ο βασικότερος λόγος, για να μην επισέρχουμε σε άλλου είδους λεπτομέρειες, ήταν μου ζήτησε να του δώσω 2 ώρες πρόγραμμα, να νοικιάσει από μένα από το σταθμό 2 ώρες τηλεόραση κάθε εβδομάδα, για να υποτίθεται να χτυπήσει τους άλλους ανταγωνιστές μου. Αυτό ήταν η πρόταση που μου έκανε. Και του λέω, Θανάση, δεν μπορώ να σου δώσω 2 ώρες. Η τηλεόραση αυτή είμαι εγώ, είναι η ψυχή μου. Έχω δουλέψει 26 χρόνια σκληρά. Άλλωστε από τις καλοσύνες δεν πάει κανένας να κάνει bypass. Εγώ έκανα τριπλό bypass, που σημαίνει ότι στην τηλεόραση αυτή έχω δώσει την ψυχή μου. Λοιπόν, για να φτιάξω ένα καλό όνομα, το οποίο πιστεύω ότι το έχω. Γι' αυτό άλλωστε εκεί υπάρχω 26 χρόνια, στο ίδιο μέρος. Είναι μεγάλο πράγμα να είσαι στο ίδιο μέρος 26 χρόνια και να είσαι αποδεκτός από μία ομογένεια που ουσιαστικά είμαστε ένα χωριό, ένας γνωρίζει τον άλλον. Ήρθε τώρα ο Θανάσης ο Κουρτέσης να μας μορφώσει και να πει ποιος είναι ο Καστανάς. Προς Θεού. Λοιπόν, και εφόσον του αρνήθηκα να του δώσω 2 ώρες, διότι δεν ήθελα να παίξει με το όνομά μου. Από εκείνη τη στιγμή μου άρχισε ένας ανελαίτητος πόλεμος. Άρχισε να γράφει στην εφημερίδα του για μένα, να με βρίζει, να στέλνει επιστολές στον δήμαρχο του Πειραιά, στον Χρήστο τον Αγραπίδη, που εγώ του τον είχα συστήσει και προσπάθησα να τον βοηθήσω να του δώσει και καμιά διαφήμιση. Λοιπόν, και αυτός έστελνε επιστολές τις οποίες με έβριζε μέσα, με ειρωνευόταν. Με έλεγε ότι είμαι ο μελλοντικός υπουργός του καινούριου κόμματος του Δημήτρη του Αβραμόπουλου και τόσες άλλες αηδίες και ηρωνίες, απλώς και μόνο για να με βάλει εμένα με τον Χρήστο Αγραπίδη να τσακωθώ, επειδή ο Χρήστος Αγραπίδης είναι Νέα Δημοκρατία. Δηλαδή κάτι πράγματα τρελά, τελείως φτηνά και εξευτελιστικά, να στέλνει επιστολές στον Αγραπίδη, είχε υπογράψει ο ίδιος, στον πρόεδρο της Ολυμπιακής, να παίρνει πελάτες μου τηλέφωνο για να σταματήσουν να διαφημίζονται σε μένα. Λες και ο κόσμος, οι πελάτες μου, οι φίλοι μου περιμένουν από τον Θανάση τον Κουρτέση να δώσει πληροφορίες και τη γνώμη του ποιος είμαι εγώ. Είναι πράγματα εσχρά. Και εν τούτης δεν του μίλαγα. Και εν τούτης δεν είχα ασχοληθεί ποτέ μαζί του. Τον περιφρονούσα. Αλλά σε όλα υπάρχει ένα limit. Όπως και στην ταχύτητα, στα highways και όπως
ένα καράβι όταν το παραφορτώσεις βουλιάζει, στα πάντα υπάρχει η κόκκινη γραμμή, που είναι το limit. Λοιπόν, έτσι και σε μένα, είμαι άνθρωπος, έχω αισθήσεις, έχω υπομονή, αλλά κάποια στιγμή λυγίζεις όταν βλέπεις να σου γίνεται ένας ανελαίτος και θρασίτατος πόλεμος. Έφτασε λοιπόν στο σημείο να παίρνει τηλέφωνα εδώ στο γραφείο μου και να με απειλεί. Πήρε τηλέφωνα και έκανε τηλεφώνημα και όταν έλειπα στην Ελλάδα πριν 2-3 εβδομάδες και με απείλησε στους συνεργάτες μου. Πήρε τηλέφωνο και όταν βρισκόμουν εδώ και με απείλησε εμένα προσωπικά ότι θα μου κόψει τα πόδια. Λοιπόν, όταν κάποιο άτομο υπερβαίνει όλα αυτά τα όρια, κάτι πρέπει να κάνω. Είμαι επώνυμος και την επωνυμία αυτή την έχω πληρώσει πάρα πολύ ακριβά και πάρα πολύ σκληρά όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί λέω όχι Καστανά, δεν πρέπει να κατέβεις σε αυτό το επίπεδο. Όχι Καστανά, δεν επιτρέπεται να τσακωθείς, είσαι επώνυμος, είσαι κάποιας ηλικίας, έχεις την εκτίμηση του κόσμου, δεν είμαστε παιδάκια τώρα να καυγαδίζουμε και να τσακωνόμαστε. Έτσι λοιπόν προτίμησα τον δρόμο της δικαιοσύνης, της νομιμότητος και πήρα και το κατήγγειλα στην αστυνομία ότι απειλείται η ζωή μου. Η αστυνομία πήγε και τον συνέλαβε και φυσικά όταν συλλαμβάνεις κάποιον για απειλή δεν έπεται ότι φυλακίζεται, δεν του έκανε να μείνει, τον κατήγγειλα. Λοιπόν, τον συνέλαβε η αστυνομία το 114 Precinct Detectives την περασμένη Τετάρτη πριν μια εβδομάδα και του πήραν δακτυλικά αποτυπώματα και φωτογραφίες και την ώρα που ήταν έτοιμοι να τον αφήσουν, διότι η κράτηση αυτή κρατάει μισή ώρα, μια ώρα μέχρι να γίνουν εξακρίβως δακτυλικά αποτυπώματα, φωτογραφίες και ξαφνικά τον ζητάει το immigration, το οποίο immigration τον κυνηγάει εδώ και χρόνια για μια σωρία απατών και καταγγελιών που έχει και καταδικαστικών αποφάσεων, χώριεται ότι είναι παράνομο στην Αμερική. Έτσι λοιπόν τον πήρε από το 114 το αστυνομικό τμήμα το immigration και τον κρατάει μέχρι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον που μιλάμε, τον κρατάει στη φυλακή. Από εδώ και πέρα δεν ξέρω τι θα γίνει. Πάντως εκείνο το οποίο είναι, με λυπεί όλη η κατάσταση και ασφαλώς έπρεπε να προστατεύσω τον εαυτό μου. Αλλά ας κάνουμε εδώ ένα μικρό διάλειμμα εννοώ από το μονόλογο τον οποίο έχω και ας πάμε πίσω στο 1986 το καλοκαίρι που πρωτοήρθα από τον Καναδά να δείτε ένα γκουρτέσι, το ξεσκόνισμα που μου έκανε μόνο και μόνο για να πιάσει δουλειά σε μένα. Αλλά μου είχαν έρθει τα μαντάτα από τον Καναδά, τι σόι πράγμα είναι, και φυσικά και ο ίδιος εκδηλώθηκε σε μένα και δεν τον κράτησα στη δουλειά. Λοιπόν, ας πάμε σε αυτό το βίντεο. Δημήτρη μου, είναι η δεύτερη φορά που μου παίρνουν συνέντευξη στη ζωή μου. Την πρώτη ήταν πάλι από σένα. Τώρα για αυτό, η τρίτη φορά, την υπόθεση που είπες για την υπόθεση που είπες συνεργάτης. Έτσι κι αλλιώς, όταν πήγαινα στην Αθήνα, έλεγα χαίρετε είμαστε από το πρόγραμμα του Καναδά. Είστε από του κυρίου Καστανά, όχι λέω από τον Καναδά. Πάω στη Θεσσαλονίκη, λέω χαίρετε, είμαστε από τον Καναδά, να πάρουμε συνέντευξη του Υπουργός Βορείου Ελλάδος, δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Μάλιστα, από τον κύριο Καστανά, λέω από το Τορόντο. Οπότε λέω, στη Θεσσαλονίκη πάω, μου λένε από τον Καστανά. Στην Αθήνα πάω, τους λέω έχω πρόγραμμα, μου λένε από τον Καστανά. Το άφησα το πρόγραμμα και ήρθα εδώ. Είναι απλούστατα. Ζητήσαμε στέγη και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα θα τα δείξει ο χρόνος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά. Χαίρομαι. Για αυτή την τιμή και τη χαρά, γιατί είναι τιμή για έναν άνθρωπο να βλέπει κοντά σου. Και το λέω ανοιχτά. Τώρα με κάνεις εκονίζω, αλλά δεν φαίνεται κοκκινάδα γιατί έχω μαυρίσει. Δημήτρη, αυτή τη στιγμή έχουν μείνει 4 προγράμματα σε όλο τον κόσμο. Αυστραλία, Ευρώπη, Αμερική, Καναδά ως γνωστόν. Είσαι 2 από τα 4, Νέα Υόρκη, Σικάγο, έτσι δεν είναι. Μάλιστα. Οπότε μιλάμε, στην Αμερική υπάρχουν οπωσδήποτε και άλλα τηλεοπτικά προγράμματα, αλλά μιλάμε από τα προγράμματα που τα ξέρουν παντού. Δεν είναι ούτε κομπλιμέντο για την εκπομπή, δεν είναι τίποτα. Είμαστε πολλά χρόνια σε αυτή τη δουλειά, είσαι από τους πιο παλιούς. Και ειλικρινά, σε όποιο σημείο και να πάμε, είτε Ευρώπη κτλ., πρόγραμμα στην Αμερική, του Καστανά. Λοιπόν, λέμε γιατί να καθόμαστε στο Τορόντο. Φίλοι μου, αυτά μας έλεγε ο Θανάσης Κουρτέσης το 1986, με αυτές τις μεγάλες κολακίες, ότι όπου και να πάει ακούει Καστανάς και ότι ήθελε να δουλέψει μαζί μου.
Ας πάμε τώρα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα ξανά είμαστε κοντά σας σε λίγο. Φίλοι μου, συνεχίζουμε την θλιβερή εκπομπή, έτσι μπορώ να την ονομάσω, διότι είναι κάτι που το κάνω παρά τη θέλησή μου, πιστέψτε με, είναι κάτι που με ενοχλεί πάρα πολύ, αλλά έπρεπε να γίνει αυτή η εκπομπή για να καταλάβουν οι νεότεροι οι οποίοι δεν έχουν ζήσει την παλιά εποχή του Θανάση Κουρτέση, τα γκρίζα εκείνα χρόνια από 1986 καλοκαίρι μέχρι καλοκαίρι 1988, για 2 ολόκληρα χρόνια που ταλαιπώρησε την ομογένεια της Νέας Υόρκης με τα festivals, με εκείνη την φυλάδα την οποία είχε, το ομογενειακό ποντίκι, με κάτι άλλες γιορτές που έκανε παραμονή πρωτοχρονιάς κλπ, που έκανε μία ομογένεια άνω κάτω. Λοιπόν, αυτή η εκπομπή περισσότερο γίνεται για τους νεότερους που δεν τον γνωρίζουν, για να ξέρουν να τον αποφύγουν, και για τους παλαιότερους σε ένα βαθμό, σε ένα σημείο, για να ξαναθυμηθούν ποιος ήταν ο Θανάσης Κουρτέσης, διότι τους παλαιότερους ανήκω και εγώ και έκανα το μεγάλο σφάλμα να πιστέψω ότι ο άνθρωπος αυτός άλλαξε. Κάθε άλλο χειροτέρεψε, θα έλεγα, και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μου θυμίζει, λέει, με κάνει να πιστεύω ότι είναι σχιζοφρενής. Άλλα λέει τη μία στιγμή, άλλα λέει την άλλη. Εκεί που τον βλέπεις στεναχωρημένο αρχίζει και βγάζει κάτι τρελά γέλια. Τέλος πάντων, ας πάμε τώρα από το 86 στο 1988. Το 1987, αν ενθυμίστε, είχε γίνει ένα φεστιβάλ στο Queen's Botanic Garden, κοντά εκεί στο College Point Boulevard, και με την ονομασία το φεστιβάλ αυτό, Ελληνικό Χωριό, και φυσικά άλλοι τα είχαν βάλει τα χρήματα, 2 καλοί μου φίλοι, οι οποίοι, τέλος πάντων, τους οποίους μάλλον τους κατάφερε ο Θανάσης Κουρτέσης και βάλαν τα λεπτά τους. Πιστεύω ότι τα κατάφεραν και δεν έχασαν, αλλά την επόμενη χρονιά, επειδή ασφαλώς δεν είχαν μείνει ευχαριστημένοι με την διαγωγή του Κουρτέση, δεν ξαναπήγαν μαζί του, τον άφησαν στην τύχη του και πήρε και έκανε ένα φεστιβάλ σε ένα πολεμικό αεροδρόμιο, σε πρώην μάλλον πολεμικό αεροδρόμιο, στο Brooklyn, στο exit Flatbush Avenue, κοντά στο Bell Parkway, μου διαφεύγει η ονομασία του αεροδρομίου. Ήταν ένα φεστιβάλ το οποίο υποσχόταν ότι θα κρατήσει 1 ολόκληρο μήνα και από ό,τι ξέρω κράτησε ή 6-10 μέρες, θα το δούμε τώρα στο βίντεο. Είναι τόσα πολλά τα γεγονότα τα οποία δεν τα θυμάμαι, αλλά το βίντεο το οποίο θα ακολουθήσει θα μας θυμίσει αν ήταν 6 ή 10 μέρες που κράτησε το φεστιβάλ και που έφυγαν όλοι οι επιχειρηματίες, διότι είχαν πέσει θύματα της απάτης και με τον τρόπο που έχει μάθει ο Κουρτέσης να ξεγελάει τους συνεργάτες του. Ας πάμε λοιπόν στο 1988 σε μαρτυρίες Ελλήνων επιχειρηματιών που πέσαν θύματα στον αετονύχη Θανάση Κουρτέση. Δημήτρη, θα ήθελα να μου πεις ποια είναι η εμπειρία σου από αυτό το περιβόητο Festival, International Festival of Festivals, και τι κατά τη γνώμη σου έκανε τον παραγωγό, τον Ντόμ Κουρτέση, αντί σε ένα μήνα να κρατήσει από 7 Ιουλίου μέχρι 7 Αυγούστου που είχε διατυμπανίσει με τις διαφημίσεις του, να κλείσει το πρώτο δεκαήμερο. Από ό,τι καταλαβαίνω, δεν είχε πληρώσει τον κόσμο τον οποίο δούλευε για αυτόν. Και ξέρω πολύ καλά πως οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν πάρει τα booths αυτά τον έχουν πληρώσει από την αρχή των προμοτέρων, όπως και εμείς βέβαια. Εμείς είχαμε πάρει 5 booth, τα οποία ήταν άνω από $22,000, και από ό,τι μάθαμε δεν έχει πληρώσει κανέναν από τους ανθρώπους που δουλεύαν εκεί πέρα. Θα ήταν υπερβολή από πλευράς μου να έλεγα ότι είσαι ένα από τα πολλά θύματα του Κουρτέση, και τι είναι αυτό που σε έκανε να είσαι αυτή τη στιγμή ο χαμένος ή, όπως λέμε στα ελληνικά, το θύμα του Κουρτέση? Πρέπει να είναι πολλά πράγματα τα οποία ο Κουρτέσης δεν σεβάστηκε, μάλιστα. Και
Δηλαδή πειράζει τον κόσμο, τον οποίο ήταν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μαζεύουν τα λεφτά τους όλο τον χρόνο για να μπορέσουν να έχουν αυτές τις 4.000 και 5.000 δολάρια, ούτως ώστε να μπορέσουν να έχουν ένα μικρό περίπτερο εκεί πέρα, και ο άνθρωπος τους τα πήρε. Ναι, θα ήθελα να περιοριστούμε στη δική σου περίπτωση. Πόσο σου κόστησαν εσένα αυτά τα 5 περίπτερα? Τα 5 περίπτερα μου κόστησαν, μόνο τα χρήματα που πήρε ο Κουρτέσης είναι περίπου 22.000 δολάρια, χώρια τα χρήματα τα οποία χρειάστηκαν για να στηθούν αυτά τα περίπτερα. Δηλαδή, ποια είναι η ζημιά σου? Περίπου τις 40.000 δολάρια. 40.000 δολάρια. Και λειτουργήσαν μόνο 10 μέρες. Μάλιστα, ναι. Μέσα στο δεκαήμερο αυτό ο κόσμος που πέρασε ήταν αρκετός ώστε να ελαττωθεί κάπως η ζημιά σου? Όχι. Αυτή είναι συμπεριλαμβόμενη και στις 40.000 δολάρια που λέω είναι... Τις πράξεις που είχες. Μάλιστα, ναι. Δηλαδή από τις πράξεις που είχες η καθαρή ζημιά είναι 40.000 δολάρια. Περίπου, ναι. Βλέπω στα χέρια σου κρατάς κάτι συμβόλαια. Τα συμβόλαια αυτά τι είναι? Τα συμβόλαια αυτά ήταν οι αποκλειστικότητες οι οποίες μας είχε πει πως είχαμε. Όπως ξέρετε, εμείς φτιάχνουμε σουβλάκια και γύρω. Είμαστε... Το ξέρω πολύ καλά γιατί σε διαφημίζω. Και μας είχε πει πως έχουμε αποκλειστικότητα. Και εφόσον αρχίσαμε εκεί πέρα την πρώτη μέρα, τη δεύτερη, υπήρχαν πολλοί που είχαν τα ίδια προϊόντα. Τότε τι σοή αποκλειστικότητα είναι αυτή? Γι' αυτό ακριβώς και έκλεισε. Επειδή δεν τήρησε τους νόμους τους οποίους είχε πει στον κάθε ένα. Δηλαδή, με άλλα λόγια, σου έχει δώσει αυτό το συμφωνητικό, το οποίο το βλέπω είναι και στην ελληνική και στην αγγλική γραμμένο. Μάλιστα. Με την υπογραφή του Κουρτέση. 20.000 δολάρια βλέπω εδώ. Τι ακριβώς είναι? Αυτό 20.000 είναι για τα πρώτα 4 booths, και οποίο έχω άλλο ένα με αποκλειστικότητα. Είναι ένα άλλο booth το οποίο είναι 4.000 όπως βλέπετε. Δηλαδή, όταν λέμε αποκλειστικότητα, ότι δεν θα πουλάει κανένας άλλος γύρω και σουφλάκι. Μας είχε πει, μάλιστα, μας είχε πει πως θα έχει 2 είδη από το κάθε, 2 booths από το κάθε είδος. Δηλαδή 2 σουβλάκια, 2 γύρους, 2 λουκουμάδες κτλ. Όταν πήγαμε εμείς εκεί είχαν 20 αντί για 2. Δηλαδή, με άλλα λόγια, σε εξυπάτησε. Βεβαίως. Εάν στο μέλλον ξανακούσεις ότι γίνεται κάποιο άλλο φεστιβάλ, η εμπειρία σου, αυτή η κακή εμπειρία την οποία είχες, που σε ζημίωσε επιχειρηματικά 40.000 δολάρια, θα ξαναπάς να ανοίξεις booth? Ποτέ με αυτόν τον άνθρωπο. Κοίταξε Δημήτρη, δεν είναι μόνο τις 40.000 δολάρια τις οποίες έχασα. Αυτό το festival ήταν international και συμμετέχεις, μάλιστα. Και άλλοι άνθρωποι, μάλιστα, Ιταλοί, Ιαπωνέζοι, Πολωνέζοι κτλ. Το πιο πολύ που με πείραξε ήταν πως αυτός ήταν ο άνθρωπος ο οποίος το οργάνωσε αυτό και έκανε αυτή που έκανε, ας πούμε, την πώς θα το πούμε. Δεν σεβάστηκε, ναι. Συμφωνητικά. Μάλιστα. Και με πειράζει, ας πούμε, στους ξένους ανθρώπους πως φαινόμαστε εμείς οι Έλληνες. Γίναμε ρεζίλοι. Γίναμε διεθνώς ρεζίλοι. Διεθνώς ρεζίλοι, μάλιστα. Αυτό είναι το που με πήρεξε περισσότερο απ' όλα. Λοιπόν, τι θα είχες να πεις τώρα στην Ομογένεια από αυτή την τόσο κακή εμπειρία των 10 ημερών? Καταρχάς θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Τα χρήματα πότε δόθηκαν στον Κουρτέση? Δημήτρη, τα πρώτα χρήματα δόθηκαν στην 1η Μαρτίου, τα οποία από τις 20.000 ήταν 60%, ήταν κάπου 12.000 δολάρια. Τα υπόλοιπα 2 εβδομάδες πριν το festival, πριν αρχίσει το festival. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτή τη στιγμή τι έχεις να πεις ελεύθερα κι άνετα, διότι ζούμε σε μια δημοκρατική χώρα και θα πρέπει τέτοιου είδους άνθρωποι οι οποίοι έρχονται το μεσονύκτιο εδώ από κάποια άλλη χώρα και μπαίνουν σαν μεσίες στην Ομογένεια, σαν δικαστές για να φτιάξουν τα κακό κείμενα, και λέει μια παροιμία λαϊκή, η Καμίλα δεν κοιτάζει ποτέ την καμπούρα τη δικιά της, κοιτάζει αλωνών καμπούρες. Λοιπόν, ποια είναι η συμβουλή σου προς την Ομογένεια? Το μόνο που έχω να πω είναι πρέπει να προσέχουμε με ποιον να κάνουμε δουλειές, και αν και εγώ είχα ακούσει πολλά για αυτόν τον κύριο τον Κουρτέση, τα πήρα ψήφιστα, διότι νόμιζα πως ήταν λόγια του κόσμου και όπως απεδείχθη στην πράξη ήταν σωστά. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μας έδωσε σήμερα τον χρόνο να μας πεις ακριβώς την προσωπική σου εμπειρία, ώστε η Ομογένεια να μπορεί να έχει μια αντικειμενική, σωστή γνώμη για αυτό το άτομο που λέγεται Τόμ Κουρτέσης, από ανθρώπους οι οποίοι έπεσαν θύματα του. Ευχαριστώ πολύ. Φίλοι μου,
όλα αυτά συμβαίνουν το καλοκαίρι του 1988 σε αυτό το περιβόητο Festival of Festivals του ετονίχη Θανάση Κουρτέση, και θα μπορούσε κάλλιστα αυτή η εκπομπή την οποία παρακολουθείτε τώρα να γίνει σε 24ωρη βάση, διότι υπάρχουν τόσες πολλές μαρτυρίες Ελλήνων επιχειρηματιών που πέσανε θύματα στο Θανάση Κουρτέση τον Ιούλιο-Αύγουστο 1988, που θα μπορούσα όντως να κάνω ένα πολύωρο πρόγραμμα. Ωστόσο, θα προχωρήσουμε σε ορισμένους ακόμη επώνυμους επιχειρηματίες της Ομογένειας και απλώς και μόνο να σας δώσω όσο γίνεται μια γεύση από Κουρτέση. Πάμε λοιπόν στον επόμενο επιχειρηματία και θύμα του Θανάση Κουρτέση, στον Κώστα Ζαφυράκη. Ο κύριος Ζαφυράκης ήταν ένας από τους στενούς συνεργάτες του Ταμ Κουρτέση. Αλλά καλύτερα να ρωτήσουμε τον ίδιο να μας πει σχετικά γύρω από αυτό το θέμα. Κώστα, θα ήθελα να μας πληροφορήσεις αυτό ακριβώς, εάν και κατά πόσο αληθεύει η φήμη η οποία κυκλοφορεί έξω στην Ομογένεια πως ήσουν ένας από τους πιο στενούς συνεργάτες του Ταμ Κουρτέση. Αγαπητέ Δημήτρη, γεια σου. Καταρχάς θέλω να σε ευχαριστήσω που ήρθες και μου έδωσες την τιμή να πω και εγώ δύο λόγια πάνω σε αυτό το θέμα, διότι πράγματι πολλά συζητούνται έξω και πολλά λέγονται και καλό θα ήταν να ξεκαθαριστεί η υπόθεση μία για πάντα. Το Θανάση τον Κουρτέση το γνώρισα πριν 1,5 χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε δημιουργήσει μια κάπως φιλία, μια γνωριμία λίγο πιο πολύ, διότι χρησιμοποίησε πολλές φορές τις ταξιδιωτικές μου εξυπηρετήσεις, ήθελε εισιτήρια, ήθελε χαρτιά, ήθελε βίζες μέσω του κυρίου Πιτούλα με τον οποίο συνεργάζομαι και πάντοτε δίναμε την καλύτερη εξυπηρέτηση στην ώρα που ήθελε και πάντοτε στις καλύτερες δυνατόν τιμές. Με το Θανάση γνωρίζομαι, έχει κάνει πάρα πολλά shows που προσπαθεί να καλύψει. Αρκετά έχω μπει sponsor για να μπορέσω και εγώ να δημιουργήσω ένα όνομα πάνω σαν διαφημιστικό σπατ για το γραφείο και πράγματι να μπορέσει να με μάθει η Ομογένεια και να έχω κάπως καλύτερες εργασίες. Όχι, δεν έχω τίποτα κατευθείαν, δεν έχω ούτε μία ανάμειξη με το Festival. Απλώς έβγαλα τα ειστήρια των καλλιτεχνών και τις βίζες των καλλιτεχνών οι οποίοι ήρθαν από την Ελλάδα για να μπορέσουν να παρουσιαστούν στο festival. Οικονομικό ενδιαφέρον, συμμετοχή συνεταιρική δεν είχα καμία, άλλο από τότε έβγαλα τα ειστήρια και τα οποία και αυτά δυστυχώς δεν έχουν πληρωθεί από το Festival ή από τον Ταμ Κουρτέση, όπως θέλεις πάρτο, στο γραφείο Ζέφυρος και ανέρχεται σε ένα αρκετά σοβαρό ποσό. Ναι, αν επιτρέπετε, όταν λες δεν έχουν πληρωθεί, είναι σου χρωστάει τα λεφτά ή σου έδωσε κάποια επιταγή η οποία πιθανόν να γύρισε από την τράπεζα πίσω ως ακάλυπτη? Και τα δύο. Σε τι ποσό να ανέρχεται? Δεν θα ήθελα να αναφέρω το ποσό δια λεπτούς λόγους, μια και μέχρι τώρα ήταν και πελάτης και γνωστός, πάντως είναι αρκετά σοβαρό ποσό. Φίλοι μου, αυτά μας είπε εκείνη την εποχή, το 1988, ο Κώστας Ζαφυράκης, ο οποίος, όπως άλλωστε ο ίδιος είπε, υπήρξε ένας στενός συνεργάτης του Θανάση Κουρτέση. Από ό,τι βλέπετε, ο Θανάσης Κουρτέσης δεν διστάζει, ένας αδίστακτος άνθρωπος, να βάλει στο χέρι τους πιο στενούς τους συνεργάτες, αρκεί να εξυπηρετηθούν τα προσωπικά τους συμφέροντα. Ας πάμε τώρα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, μια διαφημιστική παρένθεση και ξανά πάλι με το θέμα μας Θανάσης Κουρτέσης. Φίλοι μου, μέσα σε αυτή την παρέλαση των θυμάτων Θανάση Κουρτέση, σειρά έχει ένας γνωστός επιχειρηματίας, ο κύριος Κώστας Μάστορας, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης της μεγάλης επιχείρησης Τιτάν. Ας πάμε λοιπόν στον Κώστα το Μάστορα. Φίλοι, στην μεγάλη ελληνική υπεραγορά Τιτάν, την πασίγνωστη υπεραγορά Τιτάν, με τον ιδιοκτήτη, τον κύριο Κώστα Μάστορα. Κύριε Μάστορα, ή μάλλον Κώστα, μια και είσαι φίλος μου για χρόνια και καλός συνεργάτης, θα ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Γνωρίζουμε ότι πέρσι που είχε διοργανωθεί από τον Ταμ Κουρτέση ένα άλλο φεστιβάλ που ονομαζόταν και αυτό Festival of Festivals, ελληνικό χωριό,
το κατάστημα Υπεραγορά Τιτάν συμμετείχε, και όταν λέω συμμετείχε εννοώ είχε αγοράσει περίπτερο. Φέτος τι ήταν αυτό που σε έκανε εσένα και τον συνεταίρο, τον κύριο Μπλάφα, να μην πάρετε περίπτερο για να μην συμμετέχετε στο International Festival of Festivals? Κύριε Καστανά, Δημήτρη, οι λόγοι βασικά ήταν τρεις. Ο πρώτος λόγος ήταν ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη διαφορά από το περσινό φεστιβάλ, το οποίο είχε καθαρά ελληνικό χαρακτήρα, με το φετινό, το οποίο ήταν ένα διεθνές φεστιβάλ με χαρακτήρα καθαρά κερδοσκοπικό από ό,τι το είδαμε. Ο δεύτερος λόγος ήταν ο χαρακτήρας του κυρίου Κουρτέση, ο ολοπρόσαλος χαρακτήρας αυτού του ανθρώπου, και δεν θα ήθελα να επισέλθω σε πολλές λεπτομέρειες, διότι έχουμε μία πείρα από πρώτο χέρι από το περσινό φεστιβάλ. Και ο τρίτος λόγος? Ο τρίτος λόγος και πιο βασικός ήταν ότι δεχτήκαμε κατά κάποιο τρόπο μία πίεση και από τους πελάτες, αλλά και από συναδέλφους επιχειρηματίες της Αστόριας, να μην συμμετάσχουμε σε αυτό το φεστιβάλ. Για το φετινό, δηλαδή. Για το φετινό φεστιβάλ. Ναι, κανένας ιδιαίτερος λόγος που δεχτήκατε αυτές τις πιέσεις? Ιδιαίτερος λόγος, εγώ δεν είμαι ικανός να πω το λόγο, αλλά αυτό το οποίο νομίζω είναι ότι ο κύριος Κουρτέσης κατάφερε σε χρόνο ρεκόρ να δημιουργήσει τόσες πολλές αντιπάθειες ανάμεσα στην ομογένεια, ώστε είναι αξιοπερίεργο το γεγονός, ας πούμε, πώς αυτός ο άνθρωπος μπόρεσε να δημιουργήσει τόσες πολλές αντιπάθειες, ώστε να δεχόμαστε πιέσεις να μην συμμετάσχουμε σε αυτό το φεστιβάλ, να μην συνδέσουμε το όνομά μας με το όνομα του κυρίου Κουρτέση. Θυμάμαι παλαιότερα σε μία από τις εκδόσεις της λαθρόβιας φυλάδας του, το Ομογενειακό Ποντίκι, είχε γράψει ότι χρωστάτε λεφτά για να μάθετε να πληρώνει τους λογαριασμούς κλπ. Σε τι αναφερόταν αυτό ή τι προσπαθούσε να πετύχει με αυτό το πράγμα? Τον κύριο Κουρτέση, όταν είχαμε συμμετάξει στο φεστιβάλ, ευτυχώς για μας τον είχαμε πληρώσει με τσεκ, και το τσεκ αυτό υπάρχει, νόμιμο τσεκ της τράπεζας, σε χιλιάδες δολάρια. Και παρόλα τα αυτά ο κύριος αυτός βγήκε να πει ότι εμείς δεν τον πληρώσαμε. Αυτό ήταν το ευχαριστώ. Τι προσπαθούσε να πετύχει με αυτό? Μάλλον έναν εκβιασμό για περισσότερα χρήματα, δεν ξέρω τι ακριβώς. Μας πίεσε κάποτε να διαφημίσουμε στον τηλεφωνικό του κατάλογο, τον οποίο εμείς δεν διαφημίσαμε, και ίσως να χρησιμοποίησε αυτό το μέσο, υποθέτω. Εμείς ήμασταν εντάξει στις υποχρεώσεις μας, αυτό μπορεί να αποδειχθεί πάρα πολύ εύκολα. Δεν του υποβάλαμε ποτέ μήνυση, διότι δεν θέλαμε να ασχολούμαστε με τον κύριο Κουρτέση περισσότερο. Αλλά ευτυχώς η ομογένεια ξέρει και τιμωρεί. Μόνο αυτό μπορώ να πω. Φίλοι μου, συνεχίζεται το πρόγραμμα της ντροπής, θα έλεγα, με τις ιστορίες αυτές, τις τόσο άσχημες ιστορίες που αναφέρονται στον άνθρωπο που ήρθε για δεύτερη φορά στη Νέα Υόρκη να ανακατέψει τους πάντες και τα πάντα, και με ένα θράσος που τον διακρίνει να θέλει να το παίξει και Ρομπέν των δασών, ότι ενδιαφέρεται για την αλήθεια, ότι ενδιαφέρεται για την ομογένεια, ότι ενδιαφέρεται για την δημοσιογραφική αντικειμενικότητα, με μία φυλάδα που εκδίδει και που ο ίδιος μάλλον έχει δώσει την αξία της. 0, διότι δεν πουλιέται, μοιράζεται έτσι. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τι τεράστια ζημιά κάνει με αυτή την, δεν διστάζω να πω, λαθρόβια εφημερίδα, διότι γράφεται από το ίντερνετ και παίρνει δημοσιεύματα από έγκριτες εφημερίδες των Αθηνών που έχουν τα copyrights, μάλλον τα copyrights θα έχει το συγκρότημα Λαμπράκη, και αυτός βλέπει ποιο δημοσίευμα του κάνει, πατάει το κουμπί και βγαίνει κατευθείαν χωρίς καν να πληρώνει τους επαγγελματίες δημοσιογράφους των αθηναϊκών εφημερίδων που κάθονται και σκοτώνονται για να βγάλουν την είδηση. Έτσι ακριβώς λειτουργεί η εφημερίδα Το Βήμα. Φυσικά υπάρχουν ορισμένοι δημοσιογράφοι μέσα στην εφημερίδα, στα γραφεία της εφημερίδας, που ασχολούνται με το ομογενειακό ρεπορτάζ, αλλά οι ειδήσεις από Ελλάδα είναι όλες κλεμμένες από τις αθηναϊκές εφημερίδες. Ας προχωρήσουμε λοιπόν ακόμη στη μαρτυρία 2 ατόμων που πέσαν θύματα στο φεστιβάλ των festivals του Αετονίχη Θανάση Κουρτέση το 1988. Φίλοι μου, αμέτρητα τα τηλεφωνήματα, αμέτρητα τα άτομα, αμέτρητοι οι επιχειρηματίες
που πέσανε θύματα του Αετονίχη Κουρτέση. Δεν προλαβαίνω να δέχομαι τηλεφωνήματα εδώ, διότι όπως έχω τονίσει και το τονίζω πάντα και το πιστεύω, είναι πιστεύω δικό μου του προγράμματός μου, το πρόγραμμα αυτό είναι ομογενειακό και αν σήμερα έχει πάρει αυτή τη θέση είναι επειδή εθίγησαν άτομα πολλά, εθίγει η ίδια η ομογένεια και γίναμε διεθνώς ρεζίλοι με το διεθνές πανηγύρι του Ταμ Κουρτέση. Το ξανατονίζω ότι αν πήρα σήμερα αυτή τη θέση την παίρνω για την ομογένεια, διότι θα μπορούσα κάλλιστα στη διάρκεια του χρόνου που μας πέρασε από πέρσι μέχρι φέτος, καθή στιγμή εθίγοντο προσωπικά και επαγγελματικά μου συμφέροντα από αυτό το λαθρόβιο έντυπο, από αυτό το βρωμερό έντυπο που λεγόταν ομογενειακό ποντίκι και που ήταν άλλος ένας μπάτσος στην ομογένεια από τον Ντόμ Κουρτέση, ουδέποτε βγήκα να απαντήσω ή να πάρω θέση. Αν το κάνω τώρα, το κάνω γιατί θίγεται το συμφέρον και το κύρος της ομογένειας. Έχω λοιπόν δίπλα μου άλλα δύο θύματα του Αετονίχη Κουρτέση που ήρθε να μας φωτίσει από τον Καναδά νύχτα, διωγμένος και καταδιωκόμενος. Έχω τον κύριο Γιάννη Γιάννακα και τον Κώστα. Κώστα, πώς είναι το επίθετο? Παρτσινέβελος. Παρτσινέβελος. Λοιπόν, τι ακριβώς συμβαίνει με εσάς? Θα ήθελα να μου πεις, Γιάννη, εσύ, ποιες είναι οι σχέσεις σου με αυτό το International Festival of Festivals και τι ακριβώς έχεις να μας πεις για τον Κουρτέση? Δημήτρη μου, αν είμαστε αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, είναι ο λόγος ότι η αγανάκτηση δεν μας άφησε. Έτσι. Λοιπόν, εμείς με τον κύριο Κώστα εδώ πέρα πήραμε ένα περίπτερο για να συνεταιρικά. Λοιπόν, του ανθρώπου αυτού Γνωρίζω έχεις κάποιο τράκ αυτή τη στιγμή. Ναι, οπωσδήποτε. Λοιπόν, να σε βοηθήσω. Λοιπόν, να σε βοηθήσω. Η υπόσχεση αυτού του ανθρώπου ήταν ότι ήμασταν μόνοι στο είδος μας μαζί με έναν άλλον Ιταλό. Ναι, όταν λέμε υπόσχεση ήταν προφορική ή γραπτή? Και προφορική και γραπτή. Στο συμβόλαιο που κάναμε. Είχα την αποκλειστικότητα να πουλάτε λουκουμάδες. Λουκουμάδες και καφέ, που και σε αυτή την περίπτωση θα εξηγήσω παρακάτω. Λοιπόν, είπε ότι ήμασταν εμείς και ένας άλλος Ιταλός. Στο τέλος φάνηκε ότι ήμασταν 5 άνθρωποι. Φάνηκαν 5 άνθρωποι με τα ίδια πράγματα. Ναι, να σας ρωτήσω κάτι. Πόσο σας κόστισε το περίπτερο συνολικά? 5.000. 5.000 για να δουλέψετε από 7 Ιουλίου μέχρι 7 Αυγούστου. Ναι. Πόσες μέρες δουλέψατε? Δουλέψαμε 6 μέρες, γιατί τις υπόλοιπες δεν ήταν για να δουλευτούν. Δηλαδή 2 Σαββατοκύριακα και αυτά μισά. Λοιπόν, ήθελα να καταλήξω στο... Πόσοι βρεθήκανε τώρα να πουλάνε λουκουμάδες για καφέ? Από 2 που μας είπε βρεθήκανε 5. Από 2 που είπε για καφέ ότι θα ήμασταν εμείς και το Edelweiss βρεθήκανε 10. Αυτούς που είδαμε. Μάλιστα. Λοιπόν... Έχω πληροφορίες ότι κάποιος άλλος που έκανε την ίδια δουλειά, Ιταλός συγκεκριμένα, έδινε και τον καφέ δωρεάν. Είναι αλήθεια? Ναι, σωστό. Δίπλα μας ήταν και έδινε μάλιστα τον καφέ. Που λέγε πάστες, είχε τον καφέ free. Είχε τον καφέ free και έδινε χρέωνα τις πάστες. Anyway, αυτά μπορούσαμε δεν τον βρίσκαμε να το πούμε τα παράπονά μας, γιατί είχε κλειστεί σε ένα κλουβί. Μόνο για ζωή ήταν το κλουβί αυτό. Δεν όταν λέτε κλουβί, σε κάποια τρέλα δηλαδή. Σε ένα τρέλα, αλλά την είχε και περικυκλωμένη με σύρματα. Γιατί ως φαίνεται ήξερε τι θα συμβεί στο μέλλον. Δεν πήγατε καθόλου να τον πιάσετε εκεί να του πείτε γιατί σας ξεγέλασε? Πήγαμε, αλλά αυτή του ήταν δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά και ξέρω ότι δηλαδή μπαλώματα που δεν άξιζε δηλαδή τον κόπο. Το Edelweiss μάλιστα για αυτή την περίπτωση έφυγε τη δεύτερη μέρα. Τη δεύτερη μέρα δεν ήταν? Τη δεύτερη μέρα έφυγε το Edelweiss. Άκουσα κάτι άλλο το οποίο βέβαια είναι λυπηρό, δεν υπάρχει αμφιβολία, αλλά από κάποια άλλη πλευρά είχε το φεδρό του χαρακτήρα, ότι παρόμοια σε κάποιον άλλον που του είχε υποσχεθεί ότι θα έχει την αποκλειστικότητα στα παγωτά και ξαφνικά ο άνθρωπος... 7 παγωτατζίδικα. 7 παγωτατζίδικα, παραπάνω νούμερο άκουσα εγώ, αλλά δέχομαι το δικό σας που ζούσατε και κινούσασταν σε αυτή την περιοχή. Βρέθηκαν 7 παγωτατζίδικα και ξαφνικά πάει και πιάνει τον Κουρτέση και του λέει: «Για σιγά ρε φίλε, εγώ σε πλήρωσα, σου έδωσα τα ωραία μου λεφταδάκια για να έχω την αποκλειστικότητα στα παγωτά. Πώς βρεθήκανε άλλοι 7? Λέει, κοίταξε να δεις, σου είχα πει ότι ένας Έλληνας θα είναι που θα πουλάει παγωτά. Οι άλλοι λένε Ιταλοί». Λοιπόν, είναι τόσες πολλές οι βρωμιές του που εάν μπορούσαν να έρθουν αυτοί όλοι οι άνθρωποι τώρα εδώ πέρα να πούνε ο καθένας το δικό του, θα έπρεπε να έχεις
ένα βίντεο να γράφει για 4 ώρες. Για μια εβδομάδα. Για μια εβδομάδα. Είναι γεγονός ότι μου τηλεφώνησαν επιχειρηματίες οι οποίοι πέσαν θύματα του Κουρτέση και μιλάμε για τεράστια ποσά χάσανε, όχι 5 και 10.000 δολάρια, μιλάμε από 40 και 50.000 δολάρια για πάνω, αλλά ήταν ξένοι, δηλαδή Ιταλοί, Πολωνοί και διάφορες άλλες εθνικότητες, λοιπόν, με έναν πάρα πολύ όμορφο τρόπο, διότι αυτή τη στιγμή αισθάνουμε την ομογένεια ότι είμαστε μια οικογένεια και κακίζουμε το παιδί αυτό το οποίο είναι άτακτο και λέγεται Τόμ Κουρτέσης και που θέλησε να κάνει τον εξυπνάκια της ομογένειας. Λοιπόν, δεν δέχτηκα με ωραίους τρόπους, βρίσκοντας ορισμένες δικαιολογίες, δεν δέχτηκα τους ξένους φίλοι να τους φιλοξενήσω στο πρόγραμμα. Όχι ότι κάνω καμία διάκριση, discrimination, όχι. Δεν ήθελα να γίνουμε περισσότερο ρεζίλι και περισσότερο ντροπή. Αισθάνομαι αυτή τη στιγμή ότι δείχνουμε το τι υπάρχει μέσα στο σπίτι μας. Βεβαίως με αυτό θίγεται η ομογένεια, αλλά δεν φταίμε εμείς σε τίποτα. Όταν υπάρχει ο άσωτος ιός, όταν υπάρχει αυτός ο άνθρωπος ο οποίος ήρθε αλεξιπτωτιστής του μεσονυχτή, όπως το λέω, από τον Καναδά, κατακυνηγημένος, περιορίζομαι σε αυτά διότι έχω πάρα πολλά στοιχεία εις βάρος του, από τράπεζες που έβαλε χέρι, από κοινότητες, την κοινότητα της Αγίας Τριάδος στον Καναδά που τους έφαγε 50.000 δολάρια, το κανάλι 11 στον Καναδά που είχε μία εκπομπή που τους έβαλε μέσα 18.000 δολάρια, τηλεφωνική εταιρεία του Καναδά δηλαδή πού να ρυθμίσω τα θύματα του και τα ονόματα. Τον Κώστα το Χατζή, αυτόν τον μεγάλο καλλιτέχνη, του φάγε 40.000 δολάρια. Της πίτσας της Παπαδοπούλου στη Φλόριδα της έφαγε τα λεφτά και ο άντρας της πίτσας που είναι και πυγμάχος, κάτι τέτοιο, του τράβηξε μια σφαλιάρα και ακόμη, ας πούμε, είναι στο πάτωμα. Λοιπόν, είναι πράγματα τα οποία ρίχνουν και τη βαρύτητα της εκπομπής και δεν θα ήθελα αυτά να γίνουν γνωστά στους ξένους. Αρκετά μας ρεζίλεψε. Λοιπόν, ας προσπαθήσουμε όλοι μαζί να ξεχάσουμε αυτόν τον άνθρωπο Κουρτέση, να τον ξεγράψουμε από την ομογένεια, διότι δεν ανήκει στον ομογενειακό χώρο. Αλεξιπτωτιστέ που συμβαίνει καμιά φορά να μην ανοίξει το αλεξίπτωτο και πέφτουν κάτω με δυσάρεστα αποτελέσματα. Είναι κάτι άλλο που θέλετε να πείτε? Αυτή τη στιγμή πώς θα βρείτε το δίκιο σας? Δημήτρη, τα λεφτά που δεν χάσατε. περιμένουμε να βρούμε δίκιο, δεν να πάρουμε τα χρήματά μας πίσω. Εκείνο που θα μας ευχαριστήσει είναι να μάθει ο κόσμος με τι βρώμικο άνθρωπο είχαμε μπλέξει και να θυμάται Κουρτέση και να τρέχει, τίποτα άλλο. Να βλέπεις, είναι λυπηρό να βλέπεις ανθρώπους που εργαζόντουσαν μέσα και περιμέναν πώς και πώς να πάρουν το παιδί τους για την οικογένειά τους και να μην έχουν μια δεκάρα και να μην ξέρουν από πού θα τα πάρουν. Και να πηγαίνουν και να τους βρίζει και να τους διώχνουν με το χειρότερο τρόπο. Δηλαδή αυτός δεν πρέπει να είναι άνθρωπος, πρέπει να είναι ένα ζώο, τίποτα. Το λέω ένα ζώο και τίποτα παραπάνω. Δεν υπάρχουν λόγια για αυτόν τον άνθρωπο. Ήρθε μια καθαρίστρια εδώ, δεν έτυχε να είμαι στο γραφείο τη στιγμή που ήρθε. Διότι δυστυχώς έπρεπε σήμερα να τρέχω, αφιέρωσα για την ομογένεια και το ξανατονίζω, δεν κάνω καμία ιδιαίτερη χάρη, διότι το πρόγραμμα είναι ομογενειακό και πρέπει να εξυπηρετεί τέτοιους σκοπούς, πρέπει να επισημαίνει τους κινδύνους και τους ανθρώπους παράσιτα που ζουν σε βάρος της ομογένειας, όπως είναι ο Τάμ Κουρτέσης. Ήρθε σήμερα μια φουκαριάρα καθαρίστρια εδώ, η οποία πήρε και καθάριζε τις τουαλέτες. Ας μου επιτραπεί η λέξη, μιλάμε σαν οικογένεια, ξεσκάτωνε τις τουαλέτες εκεί κάτω και δεν πληρώθηκε η γυναικούλα. Είναι φοβερό, απάνθρωπο πράγμα αυτό το πράγμα. Σωστό είναι αυτό. Σωστό, μας τα είπε και εμάς η ίδια. Πώς τη λένε αυτή η κυρία? Δεν θυμάμαι το όνομά της, ούτε και το όνομά της. Ήταν με δύο κοριτσάκια μαζί, κυρία. Αυτή είχε δύο κοριτσάκια μαζί της και καθαρίζανε και 3 τα μπάνια. Και δεν πληρώθηκε Την καθόλου. τελευταία στιγμή, όταν μάθανε ότι είναι στο νοσοκομείο, περικυκλώσανε εκεί τα σηματοπλέγματα και ρωτήσανε τα παιδιά οι επόμενοι που πήγανε, πού θα πληρωθούμε, και λέει το παιδί, εμείς δεν έχουμε καμιά δουλειά τώρα. Αλλά έβαλε το χέρι στη τσέπη να της δώσει. Η γυναίκα λέει: όχι, δεν τα θέλω από εσένα, θέλω να τα πάρω από τον ίδιο. Πάντως... Συγγνώμη, θα ήθελα κάτι, δεν ξέρω αν το επιτρέπετε. Θα ήθελα να πω, μου αρέσει να μιλάω λίγο, θα ήθελα να πω, σαν τον κύριο Κουρτέση, οι μανάδες να κάνουν αποβολές. Αυτό δεν ξέρω αν. Βεβαίως, κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή δικαιολογώ την αγανάκτησή σας και εγώ είμαι αγανακτισμένος όταν επί μια εβδομάδα τώρα παίρνουμε συνεχώς τηλεφωνήματα εδώ. Μιλάμε από αμέτρητο κόσμο για αυτό το άτομο που λέγεται Κουρτέσης, που ήρθε και μου τζούρωσε το ελληνικό όνομα, που σε στιγμές εθνικής εξάρσεως και εθνικής υπερηφάνειας, διότι έχουμε έναν άνθρωπο που λέγεται Δουκάκης, που διεκδικεί το προεδρικό αξίωμα της Αμερικής, να υπάρχουν τέτοια βρωμερά υποκείμενα σαν τον Κουρτέση που να μας υποτιμούν και να μας υποβιβάζουν σαν ανθρώπους και να μας φέρουν σε ζωώδη κατάσταση. Είναι λυπηρό, φίλοι.
Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ και λυπάμαι που ήρθατε εδώ σε μια γωνιά από το στούντιο κάτω από τέτοιες λυπηρές και άσχημες συνθήκες. Δημήτρη, ευτυχώς που είσαι και εσύ και μαθαίνει και η ομογένεια τι γίνεται πίσω μας. Να μην πέσουν άλλα θύματα. Γιατί μιλάμε τώρα, επειδή είμαστε παλέμαχοι και δουλεύουμε για να ζήσουμε μια οικογένεια, ας πούμε, και θέλουμε να μην υπάρξουν άλλα τέτοια θύματα. Παιδιά, λυπάμαι πάρα πολύ και εύχομαι καλή τύχη στο μέλλον να έχετε και να αποφεύγετε τέτοιους σκοπέλους που λέγονται κουρτέσιδες. Δημήτρη, ευχαριστούμε και εμείς που μας δέχτηκες και εύχομαι να μην ξαναγίνει ένα τέτοιο για την ομογένεια και για το όνομά μας, τη εθνικότητα της δικιάς μας. Φίλοι μου, θα πάμε τώρα σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και ξανά στο θέμα μας μάλλον, Κουρτέση. Ο Θανάσης Κουρτέσης χρησιμοποίησε τους πάντες και τα πάντα προκειμένου να πετύχει τον σκοπό του. Πούλησε συνεργάτες, συμμάχησε ακόμη και με το διάβολο προκειμένου να πετύχει τους στόχους του. Όλους τους συνεργάτες του βέβαια, μετά που δεν τους είχε ανάγκη, είναι σαν να στύψεις ένα πορτοκάλι, ένα λεμόνι και μετά τους πέταξε σαν λεμονόκουπες. Ας πάμε τώρα σε έναν κύριο, σε έναν Έλληνα ομογενή, ο οποίος αυτός εξασφάλισε την άδεια για να λειτουργήσει αυτό το φεστιβάλ των festivals, επειδή ήταν κρατικό το αεροδρόμιο, ανήκει στο κράτος, πρώην πολεμικό αεροδρόμιο, και προκειμένου να δοθεί άδεια για φεστιβάλ έπρεπε να υπάρχει μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Ας δούμε πώς ο Κουρτέσης εξασφάλισε αυτή την άδεια. Φίλοι μου, στην σημερινή παρέλαση, θα έλεγα, διαμαρτυρίες κατά του προσώπου του Ταμ Κουρτέση, φίλοξενω έναν άλλον κύριο στην εκπομπή, τον κύριο Τζίμι Ντίμας. Ο κύριος Ντίμας είναι μέλος στο United American Hellenic Council of Long Island και της ΑΧΕΠΑ και θα πρέπει να γνωρίζετε κάτι το οποίο είναι αρκετά σημαντικό. Δεν θα δινόταν η άδεια για το International Festival of Festivals, διότι το αεροδρόμιο αυτό είναι η ιδιοκτησία, είναι property federal, ομοσπονδιακό του Αμερικανικού κράτους και για να δοθεί μια τέτοια άδεια δίνεται μόνο σε non-profit οργανισμούς και όχι σε οργανισμούς ή σε άτομα ή σε επιχειρήσεις κερδοσκοπικούς. Λοιπόν, ο Ταμ Κουρτέσης αντιμετώπιζε αυτό το πρόβλημα που δεν μπορούσε να νοικιάσει το αεροδρόμιο. Κατάφερε λοιπόν και ήρθε σε επαφή με τον κύριο Ντίμα, ο κύριος Ντίμας μέσω της ΑΧΕΠΑ και του United American Hellenic Council of Long Island πήρε την άδεια, διότι είναι non-profit οργανισμοί και οι δύο αυτοί οι οργανισμοί, πήρε την άδεια και την έδωσε στον κύριο Κουρτέση, αλλά ας μιλήσουμε καλύτερα με τον κύριο Ντίμα να δούμε πώς ακριβώς έχει όλη η ιστορία. Τζίμι, χαίρομαι που σε έχω σήμερα στο πρόγραμμα, διότι η παρουσία σου εδώ βοηθά στο να δώσουμε στους φίλους τηλεθεατές που μας βλέπουν να σχηματίσουν μια ολοκληρωμένη γνώμη τι ακριβώς έχει γίνει με αυτό το διεθνές πανηγύρι που το ονομάζω εγώ. Λοιπόν, καταρχάς πώς ήρθε σε επαφή με τον Ταμ Κουρτέση και τι ακριβώς συνέβη στο να χρησιμοποιηθούν οι δύο αυτοί οι οργανισμοί προκειμένου να πάρετε την άδεια και να τη δώσετε στον Κουρτέση για να κάνει αυτό το αποτυχημένο φεστιβάλ. Μια φιλενάδα μου από το Houston, Texas, με σύστησε στον κύριο Κουρτέση και είπε ότι αυτός ο κύριος έκανε το festival το προηγούμενο χρόνο. You can speak in English. Okay, fine. He gave me a friend of mine from Texas told me that he was a sponsor of the festival last year, and that he was going to sponsor another festival this year, and it's somebody that I should know. And I went to see him, and he said he needed some help in sponsoring the International Festival of Festivals. All right. Under what conditions you agree with Tom Kουρτέσης and to apply to the state, to the Department of the Interior, in order to get the charities the permission to start this festival? Well, first of all, the federal government would not give Mr. Cortese and his corporation, International Festival of Festivals, a permission to use it unless there was a nonprofit organization. And he said that he would donate monies to AHEPA and to a church so that the festival would get the nonprofit status.
All right. What money he's going to donate? He didn't specify any amount. He said he was going to make a contribution. He talked about percentages, and he refused to put anything in writing. All right. After he got the license, what did he do? Well, after he got the license, he He ignored you. He ignored us. Έβρισε, συγγνώμη, και εγώ το 14 Μαΐου έφυγα από το γραφείο εκεί πέρα και δεν είχε την ευγενία να μας καλέσει στο opening και μας ξέχασε. Αυτό είναι το λιγότερο. Εγώ διαπιστώνω κάτι άλλο, ότι σας χρησιμοποίησε μέχρι να πετύχει το σκοπό του. You're trying to admit he insulted me. No, he used. Όπως φαίνεται, μας γέλασε και he used us. Για πάει την άδεια για το πανηγύρι αυτό. Ναι, κάτι άλλο το οποίο έπεσε στην αντίληψή μου, διαβάζοντας μία από τις δύο ελληνικές εφημερίδες που έχουμε εδώ, δεν θυμάμαι αν ήταν στον Κήρυκα ή στην Πρωινή, εκεί που είχε κάποια διαφήμιση, μισή σελίδα, μια σελίδα δεν θυμάμαι, αναφερόταν κάπου σε κάποιο σημείο και το όνομά σου, σαν advisor, σαν... Μάλιστα, με έχει βάλει το όνομά μου ως advisor, αλλά δεν πήρε το permission δικό μου να το βάλει και έπειτα που έφυγα από το γραφείο του, ακόμα έβανε στη εφημερίδα ότι ήμουν advisor και δεν έγινε αυτό. Ποιο ήταν το όφελός του, το συμφέρον του να κάνει κάτι τέτοιο? Ήθελε να βάλει απάνω για κάτι, πώς credibility, ότι είχε credibility άνθρωποι στο γραφείο του που ήταν από τα... Γνωστοί στην Ομογένεια. Μάλιστα, thank you. Και που έχεραν κάποιες εκτιμήσεις από την Ομογένεια. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή, σαν ΑΧΕΠΑ και σαν United American Hellenic Council of Long Island, διότι μην ξεχνάτε ότι εσείς αυτή τη στιγμή έχετε την ευθύνη, διότι εσείς κάνατε applied γι' αυτό το permission. Εμείς κάναμε τα χαρτιά, Δημήτρη. Αυτός έκανε το συμβόλαιο με το federal government και έμαθα προχθές από το Mr. Avery ότι έχει γέλασε την κυβέρνηση για $40,000, ακόμα χρωστά λεφτά. Μάλιστα. Εσείς κάνατε καμία ενέργεια τώρα εκ των υστέρων, διότι αυτή τη στιγμή είναι η ΑΧΕΠΑ και ο άλλος οργανισμός είναι εκτεθειμένοι απέναντι στην κυβέρνηση, διότι εσείς κάνατε apply for that, right? Αυτός έκανε το application. Τα χαρτιά μας πήγαν με το application του κ. Κορτέζης για την άδεια. Και εμείς δεν είχαμε responsibility για τίποτα. Αυτός έκανε όλα τα συμβόλαια. Και αυτός πήρε την ασφάλεια για το festival ναι. κτλ. Και κάτι άλλο. Είχα ακούσει, δεν νομίζω, ή εσύ ή κάποιος άλλος μου το είπε, και το διαπίστωσα και μόνος μου επισκεπτόμενος το περασμένο Σάββατο, το Festival of Festivals, ότι ήρθε μια κοπελίτσα εκεί να μου πουλήσει ένα λαχείο. Και της λέω, τι έχει το λαχείο? Λαχείο είναι το Raffles. Right? Και μου λέει, έχουμε δύο αυτοκίνητα, Αλφα Ρωμαίο κλπ. Λοιπόν, ξέρω ότι πάρα πολλοί κόσμος αγόρασε λαχεία. Γνωρίζω επίσης και έχω πληροφορίες ότι τα αυτοκίνητα αυτά δόθηκε κάποια επιταγή $15,000, για τα άλλα θα δινόντουσαν αργότερα. Η επιταγή αυτή για τον ΑΒ λόγο επέστρεψε πάλι πίσω, διότι δεν είχε αντίκρισμα στην τράπεζα. Και τελικά αυτά τα αυτοκίνητα ουδέποτε κληρώθηκαν, μια και το festival σταμάτησε. Λοιπόν, τα λεφτά όμως που έδωσε ο κόσμος, ποιος τα έχει αυτή τη στιγμή, διότι είναι παράνομο βάσει του νόμου του State της Νέας Υόρκης, εκτός από OTB που είναι ο υπόδρομος και το λαχείο που κυκλοφορεί το State της Νέας Υόρκης, οποιαδήποτε άλλη λαχιοφόρος αγορά, εκτός αν πρόκειται για εκκλησία που γίνεται σε στενό κύκλο μέσα στα members της εκκλησίας, της ενορίας. Οποιοσδήποτε άλλοτε λαχνός είναι παράνομος. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή κόσμος έδωσε τα χρήματά του, δεν έχει σημασία αν είναι $1 ή 50 ή $100, σημασία είναι ότι είναι παράνομο. Ζητάμε να μάθουμε ποιος έχει τα χρήματα από τα λαχεία αυτά και γιατί ουδέποτε δεν κληρώθηκε το αυτοκίνητο. First, Dimitri, Mr. Cortez did call me and said he was going to put a lottery in behalf of the Southeast Hellenic community, and that money would be used to help the new church on Long Island. I found out from friends who went to the festival that the tickets had nothing on as to who was going to get the proceeds. And that's the last I know about the lottery. As far as the proceeds, I don't know what happened to the proceeds, but when Mr. Cortez told me he was putting in the lottery in the name of the organizations that sponsored it, we sent a letter to Mr. Cortez και του είπαμε ότι πρέπει να βάλει ένα $10,000 ασφάλεια, όπως πρέπει με τον νόμο της Νέας Υόρκης, και ακόμα δεν έχουμε λάβει απάντηση από τον κύριο Cortez, διότι
είναι υποχρεωμένος να αναλαμβάνει με την κυβέρνηση της Νέας Υόρκης το Secretary of State ένα bond, διότι τα λεφτά θα πρέπει να φυλαχτούν, διότι μάζεψε λεφτά απ' έξω από το κύκλο της Εκκλησίας, της ΑΕΠΑΣ και από το public. Μιλώντας τώρα για χρήματα, γνωρίζω από επίσημες και σοβαρές πληροφορίες οι οποίες έχω πως υπήρχαν 120 περίπτερα. Μάλιστα, έτσι ακούσα και εγώ. 120 περίπτερα. Και αν λάβουμε υπόψη ότι το φτηνότερο περίπτερο, δηλαδή το μικρότερο περίπτερο που ήταν του λουκουματζή, αυτού που πουλάει λουκούμια, το πλήρωσε $5,000 και το ακριβότερο πήγε 22 και $25,000, να βγάλουμε ένα μέσον όρο $15,000 το περίπτερο ή έστω $10,000 το περίπτερο, όταν μιλάμε για 120 περίπτερα, μιλάμε για $1.200.000, χρήματα τα οποία προεισπράχτηκαν, δηλαδή τα κατέβαλε ο κόσμος 1 και 2 εβδομάδες πριν ξεκινήσει το φεστιβάλ. Λοιπόν, $1.200.000. Πού βρίσκονται αυτή τη στιγμή? Ένα ερώτημα. Δεύτερο ερωτηματικό. Τα χρήματα από τα λαχεία πού βρίσκονται? Καθή στιγμή ο κόσμος ο οποίος δούλευε για τον Ντόμ Κουρτέση, για το διεθνές πανηγύρι, για το διεθνές ρεζίλεμα, δεν υπάρχουν πουθενά. Λοιπόν, πού βρίσκονται αυτά τα χρήματα? Αυτό θέλουμε να μάθουμε και θα ακολουθήσει αργότερα σχόλιο δικό μου με πολλά ερωτηματικά που μας βασανίζουν σαν ομογένεια, διότι ξαναεπαναλαμβάνω για πολλοστή φορά είναι ντροπή μας αυτή τη στιγμή να υπάρχει ένας άνθρωπος που ξεφτιλίζει το ελληνικό όνομα. Jimmy. Mr. Cortez is, excuse me, Mr. Castana, excuse me. I think you're right. Μας έχει γέλασε ο κύριος Κορτέζης και χάλασε το όνομά, το ελληνικό όνομα στο κύκλο εδώ στην Νέα Υόρκη και μας έχει κάνει use, if you will. Πώς το λένε? Use, εκμεταλλεύτηκε. Μάλιστα. So, αυτό είναι αυτό που είμαι πολύ στοχωρημένος και όπου έχω μιλήσει μαζί με τον Mr. Avery, μήπως there's going to be a federal investigation with the U.S. Attorney. Διότι αυτοί έχουν χάσει πολλά λεφτά το Department of Interior και δεν ξέρω τι θα κάνουν εκεί πέρα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι κάτι άλλο που θέλεις να συμπληρώσει, Τζίμι. Πάντως, ειλικρινά, χαίρομαι που μπήκες στον κόπο να έρθεις εδώ στο στούντιο και να μας δώσεις αυτές τις πληροφορίες που είναι αρκετά κατατοπιστικές, διότι μάθαμε πώς ξεκίνησε επιτέλους αυτό το διεθνές πανηγύρι ρεζιλέματος της ελληνικής ομογένειας. Σε ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Thank you, Δημήτρη. Φίλοι μου, θα πάμε τώρα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά θα ακούσετε ένα σχόλιο εκείνης της εποχής, δικό μου, του 1988. Φίλοι μου, ειλικρινά λυπάμαι που σας στέρισα στο σημερινό μας πρόγραμμα την ψυχαγωγία, αλλά ο σκοπός μιας ομογενειακής εκπομπής είναι και στο να φέρνει στη δημοσιότητα γεγονότα που έχουν άμεση σχέση με το κύρος και το γόητρο της ομογένειας. Ο περιβόητος λοιπόν Τόμ Κουρτέσης κατάφερε στα 2 χρόνια που βρίσκεται στον ομογενειακό χώρο της Νέας Υόρκης να κάνει μια ομογένεια άνω κάτω. Τη μια με εκβιασμούς και απειλές και την άλλη με κλάματα και σπαρακτικές φωνές, κατόρθωνε να επιπλέει και να βρίσκει διαρκώς θύματα ζώντας σε βάρος της ομογένειας. Μεγάλη βοήθεια και αρκετά σημαντικό ρόλο πρόσφερε στον Κουρτέση ελληνόφωνο μέσο μαζικής ενημέρωσης, το οποίο δεν αρκέστηκε μόνο στην διαφημιστική προβολή, αλλά παρουσίαζε τακτικά σε συνεντεύξεις στον Κουρτέση που και οι δυο μαζί παραπλανούσαν την ομογένεια. Είναι λυπηρό και απογοητευτικό το γεγονός όταν εμείς, τα ελληνόφωνα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που θέλω να πιστεύω ότι εξυπηρετούμε υψηλούς εθνικούς και ομογενειακούς σκοπούς, μας εξαγοράζει οποιοσδήποτε Κουρτέσης και γινόμαστε συνεργοί και συνένοχοι δουλεύοντας σε βάρος της ομογένειας. Ανοίγουμε το δρόμο στον Κουρτέση, ο οποίος παρουσιάζεται σαν δεύτερος Μεσσίας που θα σώσει την ομογένεια και τον διευκολύνουμε να βρίσκει θύματα. Υπάρχει νόμος
όμως εδώ στην Αμερική για misleading advertising, που σημαίνει στα ελληνικά διαφημιστική παραπλάνηση. Λοιπόν, όσοι παρασυρθήκατε από τέτοιου είδους διαφημιστικά και συνεντευξιακά κείμενα, μπορείτε να τηλεφωνήσετε στα γραφεία του FCC στη Washington στο τηλέφωνο 202 area code 632 7000. Επαναλαμβάνω, 202 area code 632 7000 και να πείτε τα παράπονά σας. Ο Τόμ Κουρτέσης λοιπόν κατάφερε και έβαλε στο χέρι πολλούς Έλληνες ομογενείς με το φέστιβαλ, με τα κλήσεις εστιάσεων και πρωτοχρονιάτικα ρεβεγιόνς που έκανε, και μάλιστα στα χέρια μου κρατώ εφημερίδες από την Ελλάδα όπως την Μεσημβρινή, που το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών καταγγέλει ότι ο Φυσούν, ο Αντωνόπουλος και η Νόρα Βαλσάμι έπεσαν θύματα Ελληνοκαναδού απατεώνα. Ο ριζοσπάστης με τίτλο «Αιτονίχης ομογενής του Καναδά γέλασε ηθοποιούς» γράφει: το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών σε σχετική ανακοίνωσή του αναφέρει: στιγματίζουμε τον συγκεκριμένο άνθρωπο, τον Θανάση Κουρτέση, και θα ζητήσουμε από το Υπουργείο Πολιτισμού και Επιστημών, που όπως ισχυρίζεται έχει συνεργασία, και το ελληνικό προξενείο του Καναδά, να ληφθούν μέτρα, ενώ θα στραφούμε και δικαστικά για να τον εξαναγκάσουμε να τηρήσει τις υποχρεώσεις που ανέλαβε. Επίσης θα τον καταγγείλουμε στην πρεσβεία του Καναδά, στις ελληνικές κοινότητες, καθώς και στον ελληνόφωνο τύπο της Αμερικής και του Καναδά. Ταυτόχρονα θα ενημερώσουμε τα αδελφά σωματεία του χώρου μας για να ενημερώσουν τα μέλη τους να μην πέσουν κι αυτοί θύματα του Κουρτέση. Η ελευθεροτυπία έχει για τίτλο στις 28 Εβδόμου 84 «Καταγγέλουν ατζέντη». Το Έθνος με τίτλο «Ηθοποιοί θύματα Ελληνοαμερικανών». Τάμ Κουρτέση, τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Στα χέρια μου κρατώ φωτοτυπίες επιταγών που έδωσε από κλειστό λογαριασμό στους Κώστα Χατζή, Πόπη Αστεριάδη, Γιώργο Λεγάκη, Σταμάτη Πρωτοπαπά, Δημήτρη Τελκή και Γιώργο Δημητρίου, συνολικού ποσού $43.500. Τι έχει άραγε να πει γι' αυτά? Στα χέρια μου επίσης κρατώ γράμμα που έστειλε το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών στο Υπουργείο Πολιτισμού και Επιστημών, στην κυρία Μελίνα Μερκούρη, προσωπικά, και σας το διαβάζω. Κυρία Υπουργός, το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών, σας στέλνουμε αντίγραφο της καταγγελίας του συναδέλφου Πέτρου Φυσούν και σας γνωρίζουμε ότι αυτή η τελευταία περιπέτεια είναι μια ακόμα ενέργεια εκμετάλλευσης και απάτης κάποιων αετονίχιδων της ομογένειας που παρατηρείται συχνά σε βάρος των Ελλήνων καλλιτεχνών και που προσβάλλουν βάναυσα την τιμή και την αξιοπρέπεια της ομογένειας. Σας ενημερώνουμε γιατί ο Αθανάσιος Κουρτέσης ισχυρίζεται ότι είναι συνεργάτης του Υπουργείου σας και, όπως καταλαβαίνετε, τέτοιες ενέργειες θίγουν και εσάς. Η πρόεδρος Εμιλία Υψηλάντη, ο γραμματέας Βασίλης Κολοβός. Ο Τάμ Κουρτέσης μεταχειρίστηκε 2 non-profit οργανισμούς για να πάρει την άδεια του φέστιβαλ στο αεροδρόμιο, υποσχόμενος λαγούς με πετραχίλια. Αλήθεια, γιατί μετά τους έκανε πέρα? Στα 2 χρόνια που είναι στην Αμερική έκανε 2 φεστιβάλς, έφερε 4 με 5 θειάσους, έβγαλε τηλεφωνικό κατάλογο, τύπωσε το ομογενειακό ποντίκι και έκανε πρωτοχρονιάτικα ρεβεγιόνς, και όλα αυτά μεταχειριζόμενος διαφορετικά corporations όπως Greek Panorama, Airus Production, Festival of Festivals και πολλά άλλα. Το ερώτημα που κάνω είναι: έκανε ποτέ του φορολογική δήλωση στο Internal Revenue Service? Γνωρίζω πολύ καλά ότι η απάντηση είναι όχι. Είναι φοροδιαφυγάς. Πρέπει να γνωρίζει όμως ότι ο φορολογικός νόμος στην Αμερική είναι πολύ αυστηρός. Τόσο αυστηρός
που ακόμη και αντιπροέδρους ρίχνει όπως τον Άγνιου. Γνωρίζετε ότι πουλάγε παράνομα λαχεία μέσα σε χώρο ομοσπονδιακό? Αλήθεια, τι έγιναν τα 2 Αλφα Ρωμαίο, αυτοκίνητα που θα κέρδιζε ο κόσμος από τα λαχεία? Πόσα λαχεία πουλήθηκαν και πού είναι τα χρήματα? Ο κόσμος αγόρασε 120 περίπτερα και σύμφωνα δε με μαρτυρίες οι τιμές τους κυμαίνονται από 3.000 έως 25.000 δολάρια. Σας βάζω λοιπόν έναν μέσον όρο 10.000 δολάρια το περίπτερο. Μιλάμε λοιπόν αμέσως για ένα ποσό 1.200.000 δολαρίων. Πού είναι αυτά τα χρήματα? Γιατί μετά την ολοσχερή καταστροφή και αποτυχία του φεστιβάλ δεν επέστρεψε τα χρήματα του κόσμου? Αλήθεια, πού είναι οι εισπράξεις από τα εισιτήρια που πλήρωνε ο κόσμος για να μπει στο φεστιβάλ? Πού είναι τα χρήματα από το πάρκινγκ που χρέωνε τον κόσμο? Θα τα δηλώσει άραγε αυτά στην εφορία? Φίλοι μου, αφού πρώτα σας δείξω ένα στιγμιότυπο από τον χώρο στον οποίο έγινε το διεθνές πανηγύρι του ρεζιλέματος της Ομογένειας, πάρτε χαρτί και μολύβι για να γράψετε το τηλέφωνο και την διεύθυνση που μπορείτε να απευθυνθείτε για να διεκδικήσετε, αν μπορέσετε, τα χρήματα των περιπτέρων που σας πήρε ο Ταμ Κουρτέσης. Φίλοι μου, θα ήθελα τώρα να τηλεφωνήσουμε, να πάρω εγώ δηλαδή τηλέφωνο και να ακούσετε τι λέει το δικαστήριο του Immigration. Λοιπόν, θα πάρουμε το νούμερο 1-800 898 71 80. Welcome to the Immigration Court Information System. The following information relates to the primary case only. Please contact your local court if you need bond hearing information. For instructions in English, press 1. The alien registration number, also known as the A number, begins with the letter A and is followed by an 8-digit number. This number is printed on all INS and EOIR correspondence. Do not enter the letter A into the system. Please enter your 8-digit A number now. Τα 8 νούμερα είναι 2, 9, 3, 86, 313. You entered 293866313. Press 1 to confirm. The system shows your name is KOURTESIS ATHANASIOS. Press 1 to confirm or 2 to re-enter. Που σημαίνει Κουρτέσης Αθανάσιος. 1. For asylum processing information, press 2. For decision information, press 3. The immigration judge ordered deportation on your case at 155 South Miami Avenue, room 800, Miami, Florida 33130 on May 16, 1996. Your motion to reopen the immigration judge case was denied on July 5, 1996. For your next hearing date, press 1. For
For asylum processing information, press 2. Λοιπόν, φίλοι μου, ακούσατε στην αγγλική γλώσσα. Εάν θέλετε, για οποιοδήποτε λόγο υπάρχει παραμικρή αμφιβολία σε όσους τυχόν δεν κατάλαβαν αυτά που ελέγχθησαν στην αγγλική γλώσσα από το δικαστήριο του Ημιγκρεσίου, μπορείτε να πάρετε ένα χαρτί και ένα μολύβι και να το επιβεβαιώσετε αύριο που θα πάτε στη δουλειά σας ή από το σπίτι σας. Λοιπόν, γράψτε αν θέλετε ο αριθμός του δικαστηρίου του Ημιγκρεσίου που κρατάει τις διάφορες υποθέσεις του Θανάση Κουρτέση, του ανθρώπου που ήρθε, έσωσε τον Καναδά, έσωσε τη Νέα Υόρκη στο παρελθόν, έσωσε τη Φλόριντα, έφυγε νύχτα από τη Φλόριντα και ήρθε εδώ να σώσει ξανά την ομογένεια. Λοιπόν, γράψτε, ο αριθμός του Ημιγκρεσίου είναι 1-800-898-71-80. 1-800-898-71-80 και κατόπιν πατήστε τον αριθμό 1 για να είναι στην αγγλική γλώσσα και αμέσως μετά ξανά τον αριθμό 1 που σας λέει to confirm, γιατί βγαίνει το συλλαβιστά το όνομα Κουρτέσης, Αθανάσιος, όπως είπε K-O-U-R-T-E-S-I-S, Αθανάσιος. Λοιπόν, και κατόπιν πατάτε το νούμερο 3 στο πλήκτρο του τηλεφώνου σας και σας μιλάει για τις καταδικαστικές αποφάσεις των δικαστηρίων του Ημιγκρεσίου, ότι ο Θανάσιος Κουρτέσης αφενός είναι παράνομα εδώ πέρα και είχε ζητήσει, στην Αμερική δηλαδή, και είχε ζητήσει απείλη, δηλαδή να ξαναδικαστεί η υπόθεσή του και φυσικά ο δικαστής το αρνήθηκε και φυσικά τον κυνηγάνε από την Φλόριδα πάρα πολλές ομογενειακές οργανώσεις, όπως εδώ στα χέρια μου έχω μία επιστολή από την κοινότητα του Αγίου Δημητρίου, την ελληνοορθόδοξη κοινότητα του Αγίου Δημητρίου στο Fort Lauderdale στη Φλόριδα, που αν θέλετε να πάρετε και την κοινότητα για διάφορες πληροφορίες, ο αριθμός είναι 954, το area code 487-1515, αλλά νομίζω προηγουμένως που σας είπα να τηλεφωνήσετε, παρέλειψα να σας δώσω και τον αριθμό για να πληκτρολογήσετε τον αριθμό του Κουρτέση. Επαναλαμβάνω πάλι από την αρχή, 1-800-898-71-80 είναι ο αριθμός του τηλεφώνου του Ημιγκρεσίου και σας λένε να βάλετε 8 νούμερα που αφορούν την υπόθεση του Κουρτέση, που είναι 293-86-313, 293-86-313, επαναλαμβάνω 293-86-313 και πηγαίνετε σύμφωνα με τις πληροφορίες που σας δίνουν για να φτάσετε στο τέλος στην κατάληξη ότι καταδιώκεται από τις μεταναστευτικές αρχές για σωρία απατών που έχει κάνει ο Κουρτέσης, ο οποίος, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, διάφορα χαρτιά από δικαστήρια που έχω, κάθε τόσο και λιγάκι έχει φάει πάρα πολλά χρήματα και έχει καταδικαστεί για αμέτρητες υποθέσεις και χρησιμοποίησε κάθε τόσο και λιγάκι, έχει μανία να ανοίγει καινούργια corporations, που αυτό καταμαρτυρεί εις βάρος του ότι ουδέποτε πρέπει να έχει πληρώσει φόρους στο αμερικανικό κράτος. Και να σας αναφέρω μερικά από εδώ, από τα corporation, τις εταιρείες που έχει κάνει κατά καιρούς. Είναι το Friendly Enterprise Communications Incorporated, αυτό έχει κατατεθεί στη Φλόριδα το 1994, στις 27 Ιανουαρίου. Κατόπιν έχει μια άλλη εταιρεία φτιάξει στη Φλόριδα που λέγεται Medusa Incorporated. Τρίτη εταιρεία Flash Production INC, στη Φλόριδα και αυτό. Κατόπιν μια άλλη εταιρεία Gabba, G-A-B-P-A, της Florida's Corporation και αυτό. Κατόπιν International Festival of Festivals Corporation της Νέας Υόρκης. Greek Panorama Shows, αυτό είναι καναδική εταιρεία, και πάρα πολλές άλλες. Δεν σας κρύβω ότι από τη στιγμή που άρχισε με ύβρις στο βήμα
σε αυτή την φυλάδα την οποία βγάζει, με ύβρισε εναντίον μου, με αποκαλεί χαφιέ της αστυνομίας, με αποκαλεί μυθομανή, ποιος ο μεγαλύτερος ψεύτης που υπάρχει, και έχω εδώ ένα απόκομμα από ομογενειακή εφημερίδα στη Φλόριδα που τον έχει φωτογραφία, τον πιάσαν στη Φλόριδα και τον ρεστάρανε και με τον αριθμό εδώ πέρα, όπως βάζουν όλα τα καλά παιδιά, δεν είναι αριθμός τηλεφώνου, είναι αριθμός ποινικού μητρώου θα λέγαμε. Γράφει αυτή η ομογενειακή εφημερίδα, επειδή ο Κουρτέσης λέει συνεχώς ότι ο κόσμος πρέπει να ξέρει την αλήθεια και επειδή έχει και ένα φοβερό ελάττωμα, ξεχνάει πάντα να λέει την αλήθεια για τον εαυτό του, γι' αυτό αυτή η στήλη του υπόσχεται ότι θα είναι πάντα παρούσα για να τον βοηθάει, να του θυμίζει την αλήθεια. Η παρακάτω φωτογραφία είναι από τα αρχεία του Hollywood Police Department και δείχνει τον Κουρτέση όταν συνελήφθη για ένα από τα πολλά εντάλματα συλλήψεως που έχουν εκδοθεί εναντίον του. Δεν σας κρύβω λοιπόν ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα που είχε αρχίσει και με βρίζει, και βρίζει πάντα αυτός ο οποίος δεν έχει επιχειρήματα, δεν έχει αποδεικτικά στοιχεία, δεν έχει κατηγορίες, οι οποίες κατηγορίες στηρίζονται σε ντοκουμέντα. Λοιπόν, και μου δίνει 1002 βρισχές. Όσοι πήρατε αυτή την φυλάδα, τη λαθρόβια φυλάδα, μπορείτε να διαπιστώσετε το μέγεθος της θρασίτητος ενός απατεώνα που κυκλοφορεί όλα αυτά τα χρόνια και αλλάζει συνέχεια state και χώρες, διότι όπου πηγαίνει τον παίρνουν μυρουδιά. Πίστεψε λοιπόν ότι τον ξεχάσαμε εδώ ποιος είναι αυτός ο κύριος και ξαναεπανήλθε. Δυστυχώς όμως οι παλιές του αμαρτίες τον κρατάνε σε φυλακή. Δεν τον έβαλα εγώ φυλακή, εγώ απλώς και μόνο για να προστατεύσω την οικογένειά μου και τον εαυτό μου, τον κατήγγειλα στην αστυνομία για τις απειλές τις οποίες μου έκανε μέσω τηλεφώνου. Και επαναλαμβάνω ότι οι απειλές αυτές, η καταγγελία μάλλον για τις απειλές, ήταν η αφορμή για να τον παραλάβει μετά το immigration και να τον βάλει μέσα. Θα ήθελα με την ευκαιρία να τονίσω ότι δεν έχω απολύτως τίποτε εναντίον των συνεργατών του, των ανθρώπων δηλαδή οι οποίοι δουλεύουν στην εφημερίδα. Οι άνθρωποι είναι υπάλληλοι, κοιτάζουν να βγάλουν το ψωμί τους, φυσικά γράφουν αυτά που τους ερμηνεύει το αφεντικό τους, που στην προκειμένη περίπτωση αφεντικό τους είναι ο Θανάσης Κουρτέσης. Δεν έχω απολύτως τίποτε εναντίον τους, διότι ο δημοσιογράφος ουσιαστικά είναι μια πληρωμένη πένα, με την καλή έννοια της πληρωμής, εννοώ ότι οφείλει να ακολουθεί την πολιτική που του υπαγορεύει το αφεντικό του, ο προϊστάμενός του, ο διευθυντής του. Λοιπόν, αυτό κάνουν αυτοί. Δεν έχω τίποτα εναντίον των παιδιών, καθώς επίσης δεν έχω απολύτως τίποτε εναντίον των ανθρώπων οι οποίοι χρηματοδοτούν αυτή την προσπάθεια του Κουρτέση, διότι ο ίδιος δεν ήταν σε θέση να βγάλει την εφημερίδα. Υπάρχουν δύο ωραίοι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν πέσει και αυτοί θύματα του Κουρτέση και οι οποίοι πιστεύω κάποια στιγμή να αναβλέψουν και να δουν την πραγματική αλήθεια, σε τι πλάνη έπεσαν και να απομακρυνθούν όσο, συμβουλή μου είναι αυτή βέβαια, δεν τους πω τι θα κάνουν, να απομακρυνθούν όσο γίνεται γρηγορότερα προκειμένου να σώσουν το καλό τους όνομα. Δεν έχω λοιπόν, ξαναδηλώνω, απολύτως τίποτα εναντίον των ανθρώπων οι οποίοι χρηματοδοτούν την εφημερίδα αυτή, καθώς επίσης και εναντίον των συνεργατών του Κουρτέση. Και ο λόγος που τα λέω όλα αυτά και κατηγορηματικά μάλιστα, είναι διότι έχουν έρθει στα αυτιά μου διάφορες ιστορίες, δηλαδή τραγελαφικές ιστορίες. Ξανατονίζω, δεν έχω απολύτως τίποτα εναντίον τους. Όπως επίσης θα έκανα στραβά μάτια για όλα αυτά τα οποία κάνει ο Κουρτέσης, αλλά όπως είπα και στην αρχή αυτού του ρεπορτάζ, υπάρχουν όρια στο κάθε τι. Νομίζω ότι ο Κουρτέσης υπερεύει κάθε όριο. Ας κάτσει λοιπόν από εδώ και πέρα φρόνημα, διότι από τη στιγμή που ο κόσμος πληροφορήθηκε αυτή την διαμάχη που ξέσπασε πάλι και πάντα βάζει εμένα για στόχο, δεν ξέρω γιατί του αρέσει τόσο πολύ η τηλεόραση, ας ξεκινήσει η τηλεόραση, δεν τον εμποδίζει κανένας, αλλά όχι εγώ να του νοικιάσω ώρες και να κάνει διάφορες παλιανθρωπιές και να έχουν αντανάκλαση στο πρόσωπό μου. Έχω αγωνιστεί σκληρά,
33,5 χρόνια βρίσκομαι εδώ στη Νέα Υόρκη, 26 χρόνια έχω την τηλεόραση και το Σεπτέμβριο μπαίνουμε στα 27. Λοιπόν, πιστεύω ότι η διαγωγή μου απέναντι στην Ομογένεια είναι άριστη, γι' αυτό άλλωστε και η Ομογένεια με δέχεται επί 26 ολόκληρα χρόνια και κάθε χρόνο είμαστε και καλύτερα. Νομίζω έχω δώσει τις εξετάσεις μου και συνεχίζω να δίνω. Η τηλεόραση είναι ένα συνεχές εξεταστήριο, θα έλεγα. Κάθε μέρα δίνω εξετάσεις σε αυτό το χώρο και εάν δεν ήμουν εντάξει, νομίζω θα με είχε αποβάλει, όπως τον έχει αποβάλει αυτόν και ο Καναδάς και η Ελλάδα και η Φλόριδα και η Νέα Υόρκη και οπουδήποτε αλλού πάει, διότι έτσι είναι η φτιασιά του, έτσι είναι ο χαρακτήρας του. Λοιπόν, οι φίλοι μόλις είδαν αυτή τη διαμάχη, ουδέποτε το ολοκλήρωσα αυτή την πρόταση, έσπευσαν και από Φλόριδα και από Καναδά και από εδώ από Νέα Υόρκη να μου στείλουν διάφορα άλλα έγγραφα και επιταγές του Κουρτέση που τους έχει δώσει και μιλάμε, συνηθίζει να μοιράζει επιταγές παντού, είτε από κλειστούς λογαριασμούς, είτε από ανοιχτούς λογαριασμούς, είτε να κάνει μετά stop payment, διότι οι απατεώνες γνωρίζουν καλύτερα τον νόμο από ότι εμείς οι απλοί άνθρωποι. Ξέρουν ότι όταν μια επιταγή δεν έχει αντίκρισμα, δηλαδή κάνει bounce που λέμε, διαμαρτυρηθεί, είναι ποινικό το αδίκημα και πας μέσα. Ενώ όταν την κάνει stop payment, όταν τη σταματήσει την πληρωμή της, δεν έχει ποινική ευθύνη, πας μετά στα δικαστήρια που δεν υπάρχει καν, ας πούμε, το ποινικό. Λοιπόν, έτσι και εμένα μου σταμάτησε μία επιταγή δική του που μου είχε δανειστεί τελευταία φορά κάτι χρήματα, $2.000 και την έκανε stop payment και φυσικά από μία λεβεδιά και μπέσα που με διακρίνει, του την επέστρεψα την επιταγή και του λέω πάρτινα, βέβαια έχω φωτοτυπία της επιταγής, του λέω πάρτινα για να μην νομίσεις ότι πρόκειται ποτέ να σε κυνηγήσω ή να τη διεκδικήσω και γιατί μου αρέσει να είμαι ειλικρινής και ωραίος. Ένας από τους δύο χρηματοδότες του πήρε και μου λέει θα στα δώσω εγώ τα λεφτά και μου επέστρεψε τις $2.000. Λοιπόν, αυτά ό,τι αφορά τον Θανάση Κουρτέση, αρκετά σας κούρασα απόψε. Ήθελα απλώς και μόνο να πάρετε μία γεύση από αυτό το καλό παιδί της Ομογένειας που ήρθε να σώσει την Ομογένεια. Λοιπόν, θα ήθελα να του πω ή να του πούν οι συνεργάτες του, αν δεν με βλέπει αυτή τη στιγμή, από εδώ και πέρα ας κάτσει φρόνημα, ας πάψει να σταματήσει να ενοχλεί τον Καστανά, διότι θα προχωρήσω και σ' άλλα. Λοιπόν, έχω αρκετά εις βάρος του που από σεβασμό προς την Ομογένεια, προς εσάς φίλοι που μας βλέπετε, δεν θέλω να κατέβω πιο χαμηλά, υπάρχουν μαρτυρίες, έχω στοιχεία και άλλα που δεν θα ήθελα αυτή τη στιγμή, δεν είναι επί του παρόντος και δεν μπλοφάρω. Μιλάω πάντα με γεγονότα και το ξέρετε αυτό από το παρελθόν. Ποτέ δεν βγαίνω στην τηλεόραση να μιλήσω ή να αποκαλέσω κάποιον απατεώνα όταν δεν έχω στοιχεία. Και κλείνουμε φίλοι με μια βιντεοκασέτα που μου είχε στείλει το Δεκέμβρη του 1991 ο Θανάσης Κουρτέσης από τη Φλόριδα, στην οποία μου ζητούσε συγγνώμη. Σας μιλάω κάπου από τη Φλόριδα. Σήμερα θα ήθελα να σας πω μια μικρή ιστορία. Δεν είναι χριστουγεννιάτικη ούτε πρωτοχρονιάτικη. Είναι μια μικρή αληθινή ιστορία που οι περισσότεροι από εσάς την ξέρετε. Θα ήθελα όμως να έχει happy end αυτή η ιστορία. Το όνομά μου είναι Θανάσης Κουρτέσης. Πολλοί από εσάς το ξέρετε. Πολλοί από εσάς είστε φίλοι μου εκεί έξω. Λίγες μέρες πριν από τα Χριστούγεννα χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν κάποιος φίλος από τη Νέα Υόρκη, ο Γιώργος. Μου λέει: «Γεια σου Θανάση, τι κάνεις, πήρα να σου πω χρόνια πολλά». Ανταλλάξαμε ευχές και αμέσως μου ήρθε να τον ρωτήσω τι γίνεται, πώς πάνε εκεί πέρα τα πράγματα. Τι κάνουν οι συνάδελφοι, τι κάνει ο Δημήτρης, ο Καστανάς. Μου λέει: «Μια χαρά Θανάση πάει πάρα πολύ καλά. Μάλιστα, σε λίγες μέρες έχουμε ένα πολύ μεγάλο γεγονός εδώ στη Νέα Υόρκη. Θα βλέπουμε κατευθείαν ποδόσφαιρα από την Ελλάδα, μέσα στα σπίτια μας». Συζητήσαμε λίγο, φέραμε στη μνήμη μας ιστορίες πριν 2-3 χρόνια. Ιστορίες που πραγματικά ήταν σοκ για εμάς, για τον ελληνισμό. Αυτό το αιώνιο μαρτύριο του ελληνισμού, ο διχασμός, η διχόνοια, ο κατακερματισμός, το δίρευε και βασίλευε. Κλείσαμε το τηλέφωνο και έφερα πίσω μου
χρόνια πραγματικά, χρόνια που ήθελα να είναι προοδευτικά και γίναν θλιβερά. Έφερα στιγμές που πραγματικά δεν αρμόζανε σε ανθρώπους κάποιου επίπεδου που έπρεπε να δίνουν το παράδειγμα, την ένωση των Ελλήνων. Αμέσως η ιδέα μου ήταν ότι έπρεπε κάποια μέρα να φέρω κάποιο happy end σε αυτό το πράγμα. Σε αυτό τον πόλεμο που είχε κρατήσει 2,5-3 χρόνια. Σε αυτό τον πόλεμο που πολλοί τον επεδίωξαν. Υπήρξαν άτομα που πραγματικά δώσαν τον εαυτό τους για αυτό τον πόλεμο. Αλλά δεν ήταν αυτοί μπροστά. Ήταν κάποιος Θανάσης Κουρτέσης που είχε έρθει καινούριος, ολοκαίνουργιος σε αυτό το μεγάλο stage, σε αυτό το μεγάλο κομμάτι ελληνισμού της Νέας Υόρκης, να κάνει show business και να φέρει οτιδήποτε άλλο εκτός από λύπη, αλλά μόνο χαρά. Και άρχισε τότε εκείνος ο ανελαίητος πόλεμος, ο οποίος δεν ήταν και τόσο καθαρός. Υπήρξαν οι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν κοντά, όχι για να βοηθήσουν τον Κουρτέση, αλλά να τον κάνουν push το πώς θα κάνει ζημιά σε αυτόν τον άνθρωπο που αυτή τη στιγμή με φιλοξενεί στο στούντιό του και μιλάω σε όλες αυτές τις χιλιάδες των Ελλήνων, στο Δημήτρη τον Καστανά. Και είπανε πολλά και κάναν πολλά και προσπαθούσαν πάντα να μου δίνουν την ένεση το πώς να μπορέσουμε να εξολοθρεύσουμε τον Δημήτρη τον Καστανά. Και όμως δεν ήταν σωστό. Μετά από 3 χρόνια θα ήθελα να επανορθώ σε όλο αυτό το πράγμα και είμαι σίγουρος ότι αυτή τη στιγμή που σας μιλάω είναι χιλιάδες ο κόσμος εκεί έξω που είναι πολύ χαρούμενοι που κάνω αυτή την ειλικρινή χειρονομία. Να πω στο Δημήτρη τον Καστανά, στην εξαίρετη συνεργάτηδά του τη νομική και σε όλους τους συνεργάτες του ότι ήταν ένα μεγάλο ολέθριο σφάλμα. Πρώτα από εμένα προς αυτόν και μετά προς τον ελληνισμό. Γιατί ήρθε πολλής κόσμος σε δύσκολη θέση και το ξέρω. Ήταν πολλής ο κόσμος που δεν ήθελε ούτε να ακούει ούτε να βλέπει αυτά τα πράγματα και το ξέρω. Αυτό όμως που ξέρω είναι ότι ακόμη και αυτοί οι άνθρωποι ή αυτός ο άνθρωπος, γιατί οπωσδήποτε μέσα στους πολλούς ήταν ένας ο οποίος το επεδίωκε πάντα και πολύ, έπρεπε κάποια στιγμή να τελειώσει αυτή η ιστορία. Και αυτοί οι άνθρωποι ήταν οι άνθρωποι που μετά γίνανε και φίλοι με τον Καστανά. Ο Κουρτέσης έφυγε, ήρθε κάπου εδώ στη Φλόριδα. Έκανε ένα πάρα πολύ όμορφο τηλεοπτικό πρόγραμμα και ραδιοφωνικό και προσπαθώ να προσφέρω τις υπηρεσίες μου όπως πάντα σε ένα όμορφο community όπως είναι του South Florida. 3 ολόκληρα χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά. Μετά από 3 χρόνια λοιπόν ήθελα να επανορθώσω αυτό το ολέθριο σφάλμα. Και θα έπρεπε αυτό το πράγμα να το κάνουν πάρα πολλοί από αυτούς που ήταν τότε δήθεν δίπλα μου για να πολεμήσουμε τον Καστανά. Μετακινηθήκανε πολλοί άνθρωποι από αυτούς. Φύγαν από μια εφημερίδα, πήγαν στην άλλη, αλλάξαν από ένα ραδιοφωνικό πρόγραμμα στο άλλο. Ο Κουρτέσης όμως έφυγε. Και ήταν πολλοί αυτοί οι οποίοι μέναν με αυτή την πικρή ανάμνηση. Σήμερα όλοι αυτοί οι παλιοί καλοί φίλοι που μου λέγανε Κουρτέση δεν είναι σωστό αυτό να πολεμάς με τον Δημήτρη, είμαι σίγουρος ότι τους κάνω ευτυχισμένους. Αλλά εύχομαι κάτι ακόμα μεγαλύτερο. Να προσπαθήσουν ακόμα και αυτοί που ήταν εναντίον του Δημήτρη να έρθουμε όλοι μαζί. Γιατί αυτή η προσπάθεια γίνεται αυτή τη στιγμή από τον Καναδά μέχρι εδώ κάτω. Να έρθουμε όλοι μαζί. Εγώ προσωπικά στο state του Τέξας, της Ατλάντας και της Φλόριδας θα προσπαθήσω να βοηθήσω τον Δημήτρη ειδικά σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια του ποδοσφαίρου που εμένα προσωπικά με κάνει πολύ proud. Γιατί βλέπω εδώ πέρα τους Ιταλούς, τις άλλες μειονότητες και βλέπουν κάθε Κυριακή απευθείας ποδόσφαιρο. Γιατί όχι εμείς. Και θα κάτσω κοντά στο Δημήτρη για 2 λόγους. Πρώτον, για να βοηθήσω αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνει. Και δεύτερον, για να κερδίσουμε το χαμένο έδαφος. Εύχομαι σε όλους αυτούς τους καλούς Έλληνες και τους παλιούς καλούς φίλους Happy New Year. Ευτυχισμένο το 1992. Και εύχομαι όλοι με τον καλύτερο τρόπο να κάνουν ό,τι εγώ έκανα σήμερα ειλικρινά μπροστά σε αυτή την κάμερα. Γιατί πιστεύω ότι ήταν αδικία και ότι ο Δημήτρης αξίζει τη συμπαραστάσεως με 18 ώρες τηλεοπτικό πρόγραμμα ημερησίως, με ένα υπέροχο περιοδικό και με πολύ αγάπη και μεράκι για τη δουλειά του. Σε ευχαριστώ Δημήτρη, σε ευχαριστώ νομική, σας ευχαριστώ Έλληνες. Και μην ξεχνάτε ποτέ, είμαστε ωραίος λαός. Και αν όλοι σε κάποια στιγμή ειλικρινίας κάνουμε το ίδιο πράγμα, τότε θα δούμε ο ελληνισμός καλύτερες και πιο ζεστές μέρες, στις δύσκολες μέρες που περνά η ανθρωπότητα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και καλή χρονιά.
Γεια σας.